γρήγορα στην Νεανία και επιστροφή αμέσως μετά από αυτήν την σπουδαία προσδοκία να μετρήσει. Ο Χάιμπουλ του Λονδίνου. Εδώ που ο ΠΑΟΚ βλέπετε την Arsenal στη σέντρα με τον Μπέρκαμ και τον Ράιτ υπερασπίζεται αυτό το 1-0 με τον γκολ του Φραντζέσκου πριν από 15 βράδια στον επαναληπτικό του κυπέλου UEFA για το 1997-98. Ένας ΠΑΟΚ ο οποίος παίζει με λευκά σήμερα και ο οποίος καλείται να αντέξει στην αρχή του παιχνιδιού την έντονη πίεση που αναμένεται να του κάνει η πρωτοπόρος της Premier League Arsenal. Μια Arsenal η οποία έρχεται σε αυτό το παιχνίδι μετά από το Σαββατιάτικο 2-2 με την Everton που την έφερε ένα πόντο πάνω από τη Manchester United στην πρώτη θέση της βαθμολογίας της Premier League και ταυτόχρονα μια Arsenal που θέλει, διψάει να πάρει τη ρεβάντ για τη μοναδική της ήττα φέτος, αυτή που είχε γνωρίσει με τον κόλτ Φραντζέσκου στην Τούμπα. Ένας ΠΑΟΚ ο οποίος τώρα παραχώρησε ένα πλάγιο και αγωνίζεται με τον Νίκο Μιχόπουλο. Το 3 είναι Ολιβάρες, το 4 ο Τασιόπουλος, το 5 ο Κολομπούρδας. Το 6 ο Ζαφυρίου, το 7 ο Ζαγοράκης, το 8 ο Φραντζέσκος, το 9 ο Βρίζας, το 10 ο Τουρσουνίδης, το 12 ο Τζον Άγκμπε και το 20 η έκπληξη στην 11 ο Χρήστος Βελής. Η Arsenal τώρα είναι εδώ με τον Άνταμς που απομακρύνει στην επίθεση, θα πούμε αμέσως στη σύνθεση των κανονιέριδων μόλις τελειώσει αυτή η προσπάθεια των παιχτών του ΠΑΟΚ. Ο Βελής λοιπόν που έδωσε πίσω η παλιά από τον Ολιβάρες που δεν έφτασε και πίσω από τον Μπόουλτ, τον Σίμαν εδώ ο Μπόουλτ. Ντέιβιτ Σίμαν λοιπόν με το 1, ο Ντίξον με το 2, ο Βίντερμπερν με το 3, ο 4 ο Γάλλος ο Βιέιρα, το 5 ο Μπόουλτ, το 6 ο Τόνι Άνταμς, το 8 ο Ιαν Ράιτ, το 10 ο Ντένις Μπέρκαμ που δεν είχε παίξει το αγώνα της Θεσσαλονίκης, φοβάται τα αεροπλάνα, δεν πέταξε στην Τούμπα, η απουσία ήταν αισθητή στην επίθεση της Άρσεναλ, το 11 ο Μαρκ Όφερμανς ο άλλος Ολλανδός, το 15 ο Πάρλορ και το 17 ο άλλος Γάλλος ενδεκάδας, ο Μανουέλ Πετίτ, αυτός έχει την μπάλα τώρα. Είναι η 11 που διάλεξε ο Αρσέν Βεγκέ, ο αλσατός τεχνικός των κανονιέριδων, για να ξεκινήσουν το παιχνίδι. Ντίξον πήρε Ολιβάρες. Την μπάλα έρχεται πίσω, είναι ο Κολομπούρδας με την μπάλα. Υπάρχει και ένα φάουλ. Διαιτής τώρα στήριξε και θα διακόψει το παιχνίδι ο Ντένις Μπέρκαμ, αυτός ο οποίος έκανε το φάουλ. Το έδαφος είναι πάντα Ολιβάρες, ο Ολιβάρες που πέτυχε ένα εντυπωσιακό γκολ για τον ΠΑΟΚ στο 5-3 με την Σπάρτα Στρινάβα. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Βάλα έρθε πίσω. Ο Ζαγοράκης που πέρασε το τεστ χθες το βράδυ και τελικά προτίμησε να τον βάλει στην ομάδα και να ρισκάρει ο Άγγελος Αναστασιάδης. Βάλα γύρισε πίσω από τον Άνταμ στον αρχηγό της Arsenal, τον Μπόουλτ. Άνταμ που προωθείται. Ο Άνταμς που χθες κλείθηκε ξανά στην Εθνική Αγγλίας μετά από ένα πολύ μεγάλο διάστημα. Τον φώναξε ο Γκλεν Χόντλ. Η παλιά στο κενοχώρο. Ο Πάρλορ δεν θα προλάβει. Θα βγαίνει με πολύ ωραίο τάκλι μπροστά ο Τασιόπουλος και θα παραχωρήσει ένα κόρνερ. Την παλιά τρύπα του Μπέρκαμ για τον Πάρλο. Πρόλαβε ο Τασιόπουλος. Κόρνερ λοιπόν που θα εκτελέσει ο Γάλλος Εμμανουέλ Πετί. Η μπάλα δεν απομακρύνεται. Βγαίνει πίσω, έρχεται και την παίρνει έξυπνα και πάνε να την βγάλει την περιοχή τώρα για τον ΠΑΟΚ ο Γιώργος Τουρσουνίδης. Προσπάθησε με το right, έφυγε ο Ζαγοράκης. Παίζεται λέει και πολύ σωστά ο Γάλλος, ο διαιτητής. Ο διαιτητής είναι, εδώ βλέπετε τη φάση προηγούμενη, ο Βέλγος ο Μισελ Πυρό. Άνταμς. Πήρε ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ που πρέπει σε αυτήν την αρχή του παιχνιδιού
Να προσέξει, το σούτ βρίσκει μπάλα πάνω στον Βρίζα και φεύγει out. Να προσέξει και στην άμυνά του να μην τον ευνηδιάσει η Arsenal. Εδώ είναι ο Άγγελος Αναστασιάδης. Αλλά ταυτόχρονα να μην κλειστεί και στην άμυνα, είναι μεγάλη ικανότητα που έχει η Arsenal να απλώσει το παιχνίδι. Θα είναι λάθος για τον ΠΑΟΚ να κλειστεί μέσα στην περιοχή του. Το 1-0 είναι πολύ εύθραστο αποτέλεσμα αυτό που έχει υπέρ του από το πρώτο μάτς. Και όπως σε όλα τα μάτια τα οποία έχει παίξει φέτος η Arsenal, το πρώτο 20 λεπτό της πάντα κινείται σε φρενήρι ρυθμούς. Βαλέτα στην άλλη πλευρά, εκεί όπου ο Όφερμανς δεν θα μπορέσει να ξεπεράσει Ζαγοράκης πάλι με τον Όφερμανς, η μπάλα ξανά, πλάγια. Και η κόντρα έγινε, η μπάλα έφυγε έξω. Εδώ ο Ντένις Μπέρκαμ. Ο φόβος του για τα αεροπλάνα τον άφησε στο Λονδίνο στο πρώτο παιχνίδι. Είναι ο πιο φορμαρισμένος παίκτης της Arsenal σε την περίοδο. Σχεδόν μόνος του πριν από 10 μέρες κέρδισε την Chelsea του Γκούλιτ στο εκτός έδρας ντέρμπι εδώ του Λονδίνου, στο Stamford Bridge. Η μπάλα είναι για την Arsenal, όπως λέει ο Πυρό. 39.000 θεατές στο γήπεδο απόψε. Εδώ είναι ο Αρσέν Μεγκέρ. Αύριο κλείνει ένα χρόνο στο πάγκο της Arsenal, ο Αλσατός. Πριν από 3 χρόνια είχε έρθει και στην Ελλάδα. Έμεινε κάνα 2 μέρες και μιλήσει με τον Ολυμπιακό για να τον αναλάβει. Τελικά είχε προτιμήσει την πρόταση των Ιαπωνέζων. Και πέρσι προτίμησε να έρθει εδώ στην Αγγλία, στην Premier League, στην Arsenal, της οποίας άλλαξε πολλά από το στυλ του προηγούμενου τεχνικού, του George Graham, του ανθρώπου πάντως που χάρισε στην Arsenal μεγάλες στιγμές δόξας τα τελευταία 15 χρόνια, με 2 πρωταθλήματα Αγγλίας, με κατάκτηση κυπέλου Αγγλίας, με κατάκτηση κυπέλου κυπελούχων. Μπάλα γυρίζει στο Μιχόπουλο, δεν υπάρχει τίποτα, σωστά αξιοποιητό το παιχνίδι, εδώ Μπέρκαμ. Η φάση που ξαναβλέπετε. Ράιτ. Πρόλαβε και έβαλε την κόντρα εκεί την τελευταία στιγμή ο Τασιόπουλος που κερδίζει και την μπάλα. Έρχεται πίσω, βοηθάει και γυρίζει ακόμα πιο πίσω. Και του σούνει από την άλλη πλευρά. Τώρα χάθηκε την μπάλα από το Ζαφυρίου. Ο Ντίξον έξω από την περιοχή. Το σούτ ευτυχώς είναι out η μπάλα. Δεν πρέπει να έχει βρει κάπου. Εδώ ο Ντίξον. Και αυτός, όπως όλη η άμυνα της Arsenal, μοιάζει αιώνες από τότε που ξεκίνησαν να παίζουν μαζί. Το παιδί τον Ντίξον μέχρι τελευταία στιγμή πεζόταν στην συμμετοχή του. Ο Ντίξον δεξιά, ο Winterman αριστερά, ο Bowles με τον Adams κέντρο άμυνας και ο Σίμαν τέρμα, είναι η άμυνα της Arsenal από το 1990-91 και μετά. Δεν έχει αλλάξει δηλαδή αυτή η άμυνα. Έχουν πάνω από 100 παιχνίδια Ευρώπης μεταξύ τους αυτοί οι 5. Κυρίως στις 2 πολύ μεγάλες χρονιές που κάνει η Arsenal των κυπελούχων, μία που το πήρε με την Πάρμα το 1994 και μία που το έχασε με εκείνη την απίστευτη λόμπα του Ναΐμ από την Σέντρα στο τελικό του Παρισιού ένα χρόνο αργότερα από τη Σαραγώσα. Μια άμυνα πάντως που τα χρόνια πια που περάσανε, το 1991 είχε κάνει ρεκόρ όλων των ετών στην πρώτη κατηγορία της Αγγλίας, είχε δεχτεί μόλις 16 γκολ στον δρόμο προς τον τίτλο, το τελευταίο πρωτάθλημα στην ιστορία της Arsenal. Αλλά από τότε τα χρόνια περάσανε βέβαια και υπάρχουν πιο γρήγορες και πιο καλές αναλλακτικές λύσεις, τις οποίες όμως ο Βενγκέρ φαίνεται να μην τις προτιμά και παραμένει στην κλασική άμυνα της Arsenal. Εδώ ο Μπέρκαμ άλλαξε με το Ράιτ γρήγορα. Υπάρχει, εδώ παίζει ο Πιετάζη τελειοπυρό, υπήρχε ένα φάουλ. Ένα μαρκάρισμα που του έκανε ο Τασιόπουλος βγάζοντας τον από την πορεία της μπάλας. Ο Βέλγος πάντως έδειξε να συνεχίσει το παιχνίδι με τη γρήγορη αλλαγή που έκαναν οι κανονιέριδες. Εδώ το σταμάτησε. Όμως και πάλι μπάλα είναι στην Arsenal και θα βγει να καθαρίσει τη φάση και να διώξει πλάγια ο Κολομπούρδας. Εδώ Μπέργκαμ. Εστίως θα συμπληρώσουμε σε λίγο 10 λεπτά. Arsenal PAOK, ζωντανή μετάδοση του Μέγκα από το Highbury του Λονδίνου, 0-0.
Εδώ φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ. Το έκανε ο Όφερμαν με τη φόρα που είχε πάνω στο Θοδόρο του Ζαγοράκη, τον αρχηγό του ΠΑΟΚ. Και εδώ βλέπετε μερική άποψη από την εξέδρα των φίλων του ΠΑΟΚ. Παραλαμβάνουμε από όλα τα μέρη έφτασαν μέχρι εδώ. Ερχόντουσαν το πρωί από όλες τις μεριές και από τις Βρυξέλλες και από την Ολλανδία. Και βέβαια πάρα πολύ είναι εκδρομής από τη Βόρεια Ελλάδα. Μπέρκαμ πέρασε την μπάλα. Φάλο. Εύκολα ο Νάκμπε. Τουρσουνίδης. Που γυρίζει. Δεν είναι καλή παλιά από το Ζαφυρίου και η μπάλα έρχεται στον Όφερμαν. Ωραίο τάκλι στην μπάλα του Τουρσουνίδη παραχωρεί. Εδώ ο Γιώργος Τουρσουνίδης, ένα πλάγιο για την Arsenal με τον Winterburn. Φάουλ για την Arsenal, κέρδισε ο Ιαν Ράι. Πρώτο σκόρερ στην ιστορία της Arsenal εδώ και μερικές εβδομάδες. Έφτασε εσείως πλέον τα 182 γκολ με την φανέλα των Κανονιέριδων από το 91 όταν άφησε την Crystal Palace και ήρθε λίγο βορειότερα στο Λονδίνο από το Crystal Palace στην Arsenal. Η κεφαλιά και η μπάλα περνάει και είναι corner, χτύπησε τελευταία στην πλάτη του Ολιβάρες. Corner που πηγαίνει ξανά ο Πετί και έχει περάσει ξανά μπροστά ο Μπόουν. Βγαίνει ο Μιχόπουλος που παρεμποδίζεται και διώχνει ακόμα πιο μακριά η άμυνα και έχουμε φάουλ που κάνει ο Λι Ντίξον στον Ζήση Βρίζα. Εδώ ο Άγγελος Αναστασιάδης. Ως παίκτης του Παναθηναϊκού πριν από 15 χρόνια είχε πατήσει το γήπεδο εδώ. Ήταν ένα μάτς του κυπέλου ΕΦΑ το 81-82 σεζόν. Παναθηναϊκός είχε χάσει εδώ 1-0, είχε χάσει όμως και στην Αθήνα με 2-0. Ο Αναστασιάδης τότε έπαιζε μετά από μια πολύ μεγάλη καριέρα στον ΠΑΟΚ. Είχε μεταγραφεί στον Παναθηναϊκό. Τα πράγματα απόψε είναι διαφορετικά. Ο ΠΑΟΚ υπερασπίζεται με τον γκολ του Φραντζέσκου. Το 1-0 του πρώτου αγώνα. 13 λεπτά στο παιχνίδι. Από τον Πετί στον Ράιτ. Ο Βενγκέρ έχει αλλάξει πάρα πολύ το στυλ της Arsenal. Παίζει με πολλές και χαμηλές πάσες πια. Μια ομάδα κλασική για τις σέντρες της και για τα... για το άμεσο επιθετικό της παιχνίδι. Από την άμυνα η μπάλα έβγαινε στην επίθεση χωρίς να περνάει καν από τους χαφ. Πολλά χρόνια με τον Γκρέαμ. Πέρασε τώρα και ο αρχηγός ο Άνταμς μπροστά. Πολύ δυνατό στο ψηλό παιχνίδι. Έρχεται η μπάλα, βγαίνει ο Μιχόπουλος. Θα γίνει το σου τελικά και πάνω στις εξέδρες του Χάιμπουρι από τον Άνταμς. Ο Μιχόπουλος βγήκε και διεκδίκησε την μπάλα, την έχασε. Το Τόνι Άνταμς που το βλέπετε εδώ. Σούταρε ψηλά. Out. Φάση που ξαναβλέπετε. Πάω πάντως είναι μέσα στο ρυθμό του αγώνα. Δεν έχει περάσει το μεγάλο πρόβλημα μέχρι στιγμής. Και να ευχηθούμε να συνεχίσει έτσι. Μπάλα πίσω από τον Βρίζα. Η παλιά του Νάκμπε. Πολύ έξυπνα ο Άνταμς με την πείρα του. Βιεϊρά. Κινητήριος μοχλός στα χαφ για την Arsenal. Τώρα πήρε ο Βελής που πέταξε την μπάλα άσχημα για τον Φραντζέσκο. Παλιά του Πετί. Ο Μπέρκαμ σε καλή θέση. Προλαβαίνει και διώχνει την μπάλα έξω. Προλαβαίνει και διώχνει την μπάλα έξω. Ο Κολομπούρδας, ο Μπέρκαμ εδώ βρέθηκε φάτσα με φάτσα με το τέρμα με τον Μιχόπουλο. Η παλιά του Πετί ξαναβλέπετε. Αποτέλεσμα ένα corner για την Arsenal. Η κεφαλιά πάνω από τα δοκάρια, υπάρχει όμως φάουλ, σπρόξιμο, πολύ σωστά το είδε ο πυρός αμέσως του Άνταμς στην άμυνα του ΠΑΟΚ. Ο Μιχόπουλος θα δώσει συνέχεια.
Winterburn. Κατέβασε ο Ζαγοράκης μακριά από τον Νάκμπε. Άνταμς. Κάνει το λάθος. Φραντζέσκος. Σε καλή θέση ο Φραντζέσκος θα προλάβει. Έγινε η κόντρα όμως από τον Ντίξον. Φραντζέσκος που δοκίμασε να αποφύγει τον Ντίξον δεν θέλησε να σουτάρει αμέσως. Στο 15 αυτή η φάση. Καλύτερη μέχρι στιγμής προσπάθεια του ΠΑΟΚ που προήλθε βέβαια από το λάθος του Άνταμς. Βιεϊρά τώρα. Επιταχύνει ο Γάλλος και δέχεται ένα μαρκάρισμα. Εδώ Βιεϊρά. Από το Θόδωρο του Ζαγοράκη ήταν το φάουλ. Το βλέπετε εδώ. Από τον Winterburn. Στην άλλη πλευρά δεν θα φτάσει ποτέ η μπάλα. Βγήκε έξυπνο ο Βελής. Την παλιά στο κενό χώρο για τον Πάρλο. Θα προλάβει. Όχι. Out η μπάλα. Και πάλι ο Βενγκέρ. Bolt. Μπαλά πέρασε από τον Όφερμαν. Σύριζε φάουλ. Εκεί ο Πυρό. Και ο Βιεϊρά. Κάνετε για λίγο και τον Όφερμαν. Ξέρετε τον Άγια, ξέρετε την Άρσεναλ. Την μπαλά στο κενό χώρο. Ναι. Ζαγοράκης. Ναι. Πήρε ο Winterburn, ο οποίος ανοίγει κι άλλο την μπαλά. Γυρίζει και μία σέντρα. Χωρίς καμία τύχη. Εδώ ο Νάιτζελ Winterburn. Σχεδόν μια δεκαετία τώρα με τη φανέλα της Arsenal από την Wimbledon. Από τις πιο αθόρυβες μεταγραφές στην ιστορία της Arsenal. Κατάφερε τελικά να μονιμοποιηθεί. Θα παίξει αρκετά χρόνια, παίξει και στην Εθνική Αγγλίας κάποια στιγμή. Άνταμς πετεί το λάθος. Φραντζέσκος έχει το Βιεϊρά και είναι φάουλ. Διαμαρτύρεται το Βιεϊρά αλλά δεν έχει καμία δικαιολογία. Υπάρχει κλασικό φάουλ αυτό που έκανε. Το τάκι του δεν βρήκε την μπάλα, δεν βρήκε απευθεία στα πόδια του Φραντζέσκου. Φραντζέσκος για τον Βρίζα, ο οποίος δεν γυρίζει, δεν μπόρεσε καν να την σταματήσει. Την μπάλα καταλήγει στα χέρια του Ντέιβιτ Σίμαν. Κορυφαίου, εδώ ο Βρίζας. Μέσα στα χέρια του Σίμαν λοιπόν, του κορυφαίου τερματοφύλακα αυτή την περίοδο και τα τελευταία 2-3 χρόνια, άλλωστε στα Βρετανικά νησιά. Εννοούμε βέβαια από Βρετανούς, έτσι, γιατί υπάρχει και ο Σμάιχελ, η Manchester United. Όφερμαρς. Τι ακούτε, αν μπορείτε να ακούτε το βάθος, δεν είναι οι Άγγλοι, είναι ο παλί του ΠΑΟΚ που δεν έχουν σταματήσει δευτερόλεπτο να φωνάζουν. Κάνοντας πολύ αισθητή παρουσία τους από το πρωί στους δρόμους του Λονδίνου. Ρέι Πάρλο. Αλλάζει με τον Μπέρκαμ, τον παρεμποδίζει ο Λιβάρες και κάνει φάουλ ο Πάρλο στον Βελή. Φάουλ το οποίο δεν το στηρίζει ο Πυρό και ο επόπτης του δίνει πλάγιο. Φανερό σπρόξιμο του Πάρλο στον Βελή την ώρα που διεκδικούσαν την μπάλα. Εν πάση περιπτώσει, Ντίξον. Πάρλο. Ο Λιβάρες το στηρίζει τώρα εδώ Πυρό. Φάουλ για την Arsenal που θα έρθει ο αριστεροπόδαρος ο Πετί να τον τελέσει. Πετί από τα αγαπημένα παιδιά του Βενγκέρ και στη Μονακό, όπως και ο Ζιλ Γκριμαντή, ο οποίος βέβαια είναι τιμωρημένος και δεν μπορεί να παίξει στην Ευρώπη. Η παλιά θα προλάβει τελευταία στιγμή, θα βγάλει το κεφάλι και θα διώξει την μπάλα έξω. Έχω την εντύπωση ότι πρόλαβε την τελευταία στιγμή ο Κολομπούρδας ήταν. Δεν πρόλαβα να δω, αλλά ο Άνταμς εδώ είδε να του παίρνουν την μπουκιά από το στόμα την ώρα που σηκωθεί απέναντι του Ιχόπουλο. Την τελευταία στιγμή η μπάλα έφυγε κόρνερ για την γηπεδούχο. Λίγο πριν συμπληρώσουμε 20 λεπτά στο παιχνίδι. Πετί και πάλι. Κεφαλιά του Μπόλντ, αυτή τη φορά υπάρχει σπρόξιμο και φάουλ που σφυρίζει ο Πυρό. Εδώ είναι ο Άνταμς, ο αρχηγός Κάμψον. Είχε παραδεχθεί πέρσι δημοσίως στις λαϊκές εφημερίδες της Βρετανίας ότι αντιμετώπισε πρόβλημα αλκοολισμού αμέσως μετά από το αποκλεισμό της Αγγλίας στα πέναλτι στον ημιτελικό του Euro 96 από την Γερμανία. Μια άσχημα που είχε εκείνη την περίοδο και το άλλο πρόβλημα του Μέρσον με τα ναρκωτικά. Μέρσον τελικά έφυγε φέτος, πήγε στη Μίλεσβο.
Πάρλο με τον Ολιβάρες, πάντα Πάρλο. Φάουλ που δεν έχει βέβαια και τον Μαραγκό, όπως λείπει ο Γκριμαντή από την Άρσεναλ. Ο Μιχόπουλος θα μπλοκάρει εδώ. Ζητάει ο Μπέρκαμ που είχε βγει ο Μιχόπουλος από την περιοχή, αλλά βέβαια αυτό είναι αστείο. Ακόμα και ένα συζητηθεί. Βάλανε πλάγιο. Εδώ ο Αναστασιάδης όρθιος. Η αποβολή του Μαραγκού στο μάτι της Νάβα του είχε στερήσει την ευκαιρία να βοηθήσει με την πείρα του. Πολύ μεγάλη πείρα το μάτι του Παναθηναϊκού στην Ευρώπη. Τον πάω ειδικά από αυτό. Θα ήταν πολύ πίσω του Μαραγκού. Ζαγοράκης. Την μπάλα πίσω. Χάθηκε, δεν έφτασε ποτέ στον Άκμπε. Και τώρα είναι ο Ράιτ. Μπέρκαμ ετοιμάζεται για σούτ. Το σούτ του Μπέρκαμ πάνω στις πλάτες. Του σταμάτησε τη φάση ο Ζαφυρίου. Η υπεροχή είναι στην Arsenal βέβαια και είναι φυσιολογικό αυτό. Αυτή πρέπει να γυρίσει το αποτέλεσμα. Πάρλο. Μπέρκαμ. Μπέρκαμ κλείνει τον δρόμο και του διώχνει την μπάλα για λίγο. Κολομπούρδα στην μπάλα και πάλι στον Πετί. Η παλιά του Πετί δεν φτάνει ποτέ, ο Ζαγοράκης. Ήταν ο Τασιόπουλος. Η παλιά τώρα για τον Μιχόπουλο εύκολα. Ο Τασιόπουλος λοιπόν διάβασε την παλιά που πήγε να κάνει ο Πετί για τον Όφερμαν. Την τελείωσε. Εδώ Πετί κάνει όλο το παιχνίδι της Άρσεναλ. Ο Πάρλος ζήτησε το πλάγιο για αυτόν, αλλά δεν είναι. Είναι για τον ΠΑΟΚ. Ο Βελίς λοιπόν που ήταν η έκπληξη του Αναστασιάδη στην δεκάδα. Ζουμπούλης και Κομίγκες στο πάγκο. Το Βελίς στη βασική ομάδα. Να ο Μπέρκαμ και πάλι όμως. Ο Μπέρκαμ, το σούτ του Μπέρκαμ και η Άρσεναλ ανοίγει το σκορ στο 22ο λεπτό. Ο Μπέρκαμ ο οποίος μπήκε κάθετα στην περιοχή. Απέφυγε όποιον βρήκε μπροστά του και με ένα πολύ ωραίο αριστερό σου νεφάλσο έθεσε την μπαθαρία του Μιχόπουλου. Η Άρσεναλ λοιπόν φέρνει το παιχνίδι στα ίσα μετά από 22 λεπτά αγώνα. Εξουδετερώνει, βραχυκυκλώνει τον γκολ του Φραντζέσκο από την Τούμπα. Τον βλέπετε τον Μπέρκαμ εδώ, το πλασέτο από εκεί πέρα. Θα αναδύνεται τον αντιδράσιο Μιχόπουλος. 1-0 για τους κανονιέριδες. Το πρώτο 25 λεπτό ημίωρο που θα θέλω πάω να το βγάλει αλόβητος. Τελικά δεν έγινε και τώρα θα πρέπει να προσέξει πολύ μην δεχθεί στον ενθουσιασμό της Arsenal και άλλο γκολ πριν βγει το ημίωρο. Πάω πρέπει να ηρεμήσει και έχουμε κάρτα στον Dixon. Κάρτα στον Dixon από τον Πυρό για το φάουλ που έκανε στο Βελί. Εδώ όλοι Dixon. Από τον Κολομπούρδα η μπάλα έφτασε πιο πλάγια. Κουσουνίδης για τον Βρίζα. Βρίζας που έχει εξωτερωθεί εκεί ανάμεσα από τους ψηλούς της Άρσεναλ στην επίθεση. Η μπάλα είναι για τον Πετί, εδώ είναι ο Ράιτ. Όφερμανς, Βίντερμπερν. Η παλιά στο κενοφόρο, ο Μιχόπουλος μαζεύει. Ζαγοράκης δεν έπιασε παλιά. Περισσότερο απόκρουση. Έρχεται και διώχνει από την άμυνα. Ο Πάο καλά και πάλι για την Arsenal με τον Όφερμαν που παίρνει φάουλ. Και είναι σειρά τώρα για τους οπαδούς της Arsenal να τραγουδήσουν. Πίσω από τον Πάρλο στον Βιεϊρά. Βιεϊρά για τον Μπέρκαμ, πήγε με το στήθος να γυρίσει, βγαίνει ο Μιχόπουλος. Έβαλε και το πόδι και ο Ντίξον. Μπέρκαμ.
Dixon, πίσω για τον Vieira. Κάνει ο Πάρλο πάνω στο Βελί. Ζαγοράκης. Θέλει να ξεφύγει ο Ζαγοράκης. Παίρνει και το φάουλ. Παίζεται τελειοπυρό. Κακός ο Ράιτ. Βγαίνει μπροστά, είπε φάουλ στο Ζαγοράκη και ο Ράι τώρα πήγε να περάσει τον Άγκμπε, δεν τα κατάφερε. Φραντζέσκος για τον Βελί, παίζεται λέει ο διαιτητής Άνταμς, Πάρλο, Μπέρκαμ, πολύ έξυπνα βγαίνει απάνω το Κολομπούρδας. Από τον Νάγκμπε η μπάλα πίσω, από τον Ζαφυρίου πιο μπροστά, τώρα πάλι ο Νάγκμπε. Νάγκμπε που τον είχε παίκτη ο Βενγκέρ στη Μονακό, ο Λιβεριανός, όμως υπήρχαν πρόβλημα τότε, δεν μπορούσαν να παίξουν, δεν ήταν τόσο ελεύθερα τα πράγματα. Πολλοί ξένοι παίκτες και έτσι μετά την Μονακό αναγκάστηκε και έφυγε και πήγε στην Ελβετία, την Λουγκάνο αν δεν κάνω λάθος. Τώρα ο Μιχόπουλος πετάει την μπάλα έξω. Να αποτεθούν οι πρώτες βοήθειες σε κάποιον που ήταν πεσμένος, το Ζαγοράκι για την ακρίβεια. Και υποτικά βέβαια για το fair play, μπάλα γυρίζει και πάλι στους παίκτες του ΠΑΟΚ. Πετύ 1-0 αν δεν παρακολουθήσατε την αρχή τη μετάδοση. Η Arsenal προηγείται του ΠΑΟΚ εδώ στο Highbury για τον επαναληπτικό του πρώτου γύρου του κυπέλου UEFA 97-98. Τον γκολ ο Ντένις Μπέρκαμ στο 22. Άνταμς. Μπέρκαμ. Δεν περνάει η παλιά του. Δίξον, Πάρλο, Δίξον, Πετί. Ο Πετί με φάλτσο για τον Ράιτ, ο Ράιτ που πιάνει το σούτ με τη μία και μπαλά θα φύγει έξω. Έξυπνη η κίνηση των παιχτών της Arsenal, ωραία σκέψη του Ράιτ, αλλά η εκτέλεση δεν ήταν ιδανική εδώ ο Ιαν Ράιτ. Βιέιρα. Δίξον, η μπάλα βγήκε για τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Πάλι όμως ο Βιέιρα θα παραχωρήσει πλάγιο. Πατρίκ Βιέιρα, τον οποίον τον είχε η Μίλαν για έναν ολόκληρο χρόνο, δεν έπαιξε το παιχνίδι και τον έσωσε, τον έβγαλε την Αφθαλήνη ο Βενγκέρ, παίρνοντας τον εδώ στο Highbury στην Arsenal πέρσι. Κάνει ένα πολύ μεγάλο πρωτάθλημα στην περσινή σεζόν. Φραντζέσκος. Για να δούμε το κόστος του Φραντζέσκο. Πρόλαβε ο Μπόουλτ, γύρισε πίσω. Σίμαν. Σιγά σιγά ο ΠΑΟΚ πρέπει να προσπαθήσει να βγει μπροστά. Πρέπει να περιμένει. Απλώς παθητικά. Μπέρκαμ η μπάλα δεν πέρασε, ο Κολομπούρδας που κάνει ένα καταπληκτικό παιχνίδι μέχρι στιγμής, του πήρε την μπάλα. Η παλιά από τον Νάγκμπε, θα τον προλάβει ο Ζαγοράκης. Όχι, ήταν μια παλιά πολύ κακή από τον Νάγκμπε για τον Θόδωρο του Ζαγοράκη εδώ. Winterburn. Πίσω. Βιέιρα. Από τα κόκκινα των Γάλλων, του Βιέιρα και του Πετί είναι η αρχή.
Τζέσκος τώρα. Πολύ ωραία, Νάγκβε. Τώρα ο Βρίζας. Νάγκβε από τον Ολιβάρες. Βρίζας. Νάγκβε, η μπάλα δεν είναι καλή από τον Βρίζα. Και ο Μπέρκαμ βγάζει τον Ράιτ μπροστά. Ευτυχώς η μπαλιά του Μπέρκαμ δεν ήταν καλή. Εδώ για τον Ράιτ. Νάγκβε. Βρίζας κινήθηκε. Τώρα έχει μια βοήθεια από τον Φραντζέσκο. Φραντζέσκος για τον Βρίζα που δεν την κατάλαβε την παλιά. Τριακοστό πρώτο λεπτό. 1-0 με τον γκολ του Μπέρκαμ από το 22. Βιεϊρά, Φάρλο. Ο Φάρλο περνάει και τον Ολιβάρες, ο οποίος του κάνει το τάκλιν την κατάλληλη στιγμή. Και ένα δεύτερο τάκλιν από τον Βελί που κάνει πολύ δουλειά και αυτός από την αριστερή πλευρά, μια και η Arsenal κυρίως απόψε από εκεί προωθείται. Το πλάγιο μάλιστα είναι για τον ΠΑΟΚ αφού σε τάκλιν του Βελί, αλλά θεωρεί ο επόπτης ότι βρήκε σε κάποιο πόδι. Και ο Αναστασιάδης που είναι έτοιμος να κάνει αλλαγή, δεν θα αφήσει να περάσει άλλος χρόνος. Τόσο Σιδηρόπουλος που βλέπετε που ετοιμάζεται να μπει. Το πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ. Δεν αρέσει καθόλου βέβαια στην εξέδρα το στήριγμα του Βέλγου, αλλά... Ο Ζαφίριο άφησε τελικά για τον Βελί. Ο Βρίζας θα γυρίσει Ντίξον που προλαβαίνει. Σίμαν ελέγχει. Σίμαν τώρα βγαίνει κι άλλο έξω την περιοχή. Ολιβάρες, Νάγκβε με τον Πετί. Παίξαν πολλά παιχνίδια μαζί και οι δύο στους αναπληρωματικούς του Μονακό. Την περίοδο που σας λέγαμε με τον Λιβεριανό που ήταν στο Πριγκιπάτο. Μπέρκαμ, την παλιά του Μπέρκαμ χωρίς τύχη. Ο Μιχόπουλος παραλίγο να γίνει το λάθος και τελικά θα διώξει την μπάλα μακριά. Ο Τασιόπουλος πήγε να γίνει αυτόν τον γκολ σε αυτήν την φάση. Εδώ ο Τασιόπουλος μπερδεύτηκαν με τον Μιχόπουλο. Από το τίποτα πήγε να βγει φάση για την Arsenal εδώ. Ο Ζαφυρίου θα φύγει από το γήπεδο και θα μπει ο Σιδηρόπουλος. Αυτή είναι η αλλαγή που κάνει ο Άγγελος Αναστασιάδης. Σιδηρόπουλος λοιπόν βγαίνει και Ζαφυρίου μπαίνει στο 33, η πρώτη αλλαγή. Να δούμε τι εσωτερική αλλαγή θα κάνει από εδώ και πέρα ο Αναστασιάδης. Για μια Arsenal που προηγείται 1-0 και έχει ξανά την μπάλα με τον Ντίξον. Μια Arsenal που ελέγχει τον ρυθμό από την αρχή του παιχνιδιού, όποτε θέλει τον επιταχύνει, όποτε θέλει τον επιβραδύνει. Ο ΠΑΟΚ πάντως που ουσιαστικά μέχρι τη φάση του γκολ δεν είχε απειληθεί. Offermars, Μπέρκαμ, μακριά από τον Ολιβάρες. Μπόουλτ πρώτος στην μπάλα. Σιδηρόπουλος δίπλα στον Ράιτ. Δεν ξέρω αν ο Σιδηρόπουλος έχει μπει για να παρακολουθεί τον Ράιτ. Έναν Ράιτ που κάνει πολλές κινήσεις ανοίγοντας τις άμυνες, με αποτέλεσμα ο Μπέρκαμ όταν είναι οι δύο και παίζουν μαζί να βρίσκει διαδρόμους. Αλλά αυτό είναι το αγαπημένο παιχνίδι του Ολλανδού. Ντίξον τώρα. Ο Ντίξον που θα δοκιμάσει το σουτ ψηλά. Ντίξον που όταν ξεκίνησε την καριέρα του Χριστό και θεωρηθεί από τα πολύ μεγάλα ταλέντα στο αγγλικό ποδόσφαιρο, ένας μπακ. Άλλωστε στη Στόκ δεν έχει ξεκινήσει ως μπακ. Εδώ τον κόλπο του Μπέρκαμ ξανά. Στη Στόκ έχει ξεκινήσει ως μέσο επιθετικός. Ένας άνθρωπος πέρασε για την Ελλάδα και από τον εθνικό, ο Ρίτσι Μπάρκερ, τον τεχνικός, τον είχε κάνει δεξιμπά και μετά έβγαλε ένα σωρό λεφτά η Στόκα του μεταγραφή του στην Άρσεναλ. Τα χρόνια όμως περάσαν και δεν είναι επιθετικά το ίδιο ικανός με όσο παραμένει αμυντικά. Ράιτ, η παλιά του Ράιτ, το σουτ και ο Μιχόπουλος πέφτει. Το σουτ ήταν από τον Βίντερμπερν που πέρασε κρυφός κυνηγός στην επίθεση του ΠΑΟΚ, εδώ Νάιτζελ Βίντερμπερν.
Πάντως ωραία προσπάθεια για την Arsenal από την παλιά που έκανε ο Wright και το σούτ εδώ του Winderman δίπλα από τα δοκάρια του Λιχοπούλου. Φάση που έγινε 10 λεπτά πριν την λήξη του πρώτου μέρους. Μπέρκαμ. Ο Άνταμς πλάγια. Ο Πάρλο. Ο Ολιβάρες που παίρνει την μπάλα. Ο Βρίζας. Βελής. Ο Βελής απέφυγε έναν στο δεύτερο μαρκάρισμα που του έγινε από τον Άνταμ. Τον Άνταμ όμως έστω την μπάλα στον Μπόουλντ. Βιεϊρά. Ράιτ. Ξανά για τον Βιεϊρά. Ο Γάλλος και πάλι για τον Ράιτ πάνω στα σώματα. Πάρλο. Το γύρισμα του Πάρλο και έχουμε κόρνερ. Έχουμε κόρνερ. Εδώ Πάρλο. Πρόλαβε, έκανε τη σέντρα ο Τασιόπουλος, του πέταξε την μπάλα έξω. Πετύχει στο κόρνερ. Για μία ακόμη φορά. Αυτή τη φορά χαμηλά. Στον Μπέρκαμ που θα σουτάρει. Διώχνουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ ακόμα πιο μακριά τώρα με το Βελί, διώχνει και ο Ζαγοράκης. Ο Σιδηρόπουλος ήταν αυτός που έδιωξε την μπάλα όταν στο σουτ του Μπέρκαμ πέρασε τον Μιχόπουλο. Έχουν εντύπωση πως πήγαινε έξω η μπάλα έτσι κι αλλιώς, αλλά εδώ ο Νάκβε δεν βρήκε τον Ζαγοράκη. Το πρώτο replay που θα μας δώσουν εδώ οι συνάδελφοι της αγγλικής τηλεόρασης θα το δούμε. Το σουτ του Μπέρκαμ έδιωξε ο Σιδηρόπουλος, είχε πέσει και ο Μιχόπουλος. Η μπάλα μάλλον πήγαινε προς την έξω πλευρά των δικτύων, αλλά κανένας δεν μπορεί να είναι σίγουρος εκεί. Καλή στιγμή για την Arsenal στο 37. Γυρίζω πάλι. Ράιτ. Σφυρίζει ο διαιτητής και πηγαίνει απάνω στον Τασιόπουλο. Υπάρχει έμεσο φάουλ. Και κάρτα. Νομίζω κάρτα στον Τασιόπουλο, ναι. Μπέρκαμ στο φάουλ. Η μπαλιά του Μπέρκαμ και κόρνερ, γιατί δεν ήξερε τι γινόταν πιο πίσω από τον Τασιόπουλο. Βλέπετε, Τασιόπουλος δεν ήξερε ποιος τον ακολουθεί και πόσο πίσω την ο Μπόουλτ. Σωστά λοιπόν και έξυπνα πέταξε την μπάλα έξω με κεφαλιά ψαράκι, κόρνερ που και πάλι θα εκτελέσει ο Πετή. Στο 38. Βγαίνει ο Μιχόπουλος με γροθιές πάνω στον Όφερμαρς. Μακριά από τους παίκτες του ΠΑΟΚ, Μπέρκαμ που γύρισε πολύ πίσω. Ωραία ο Νάκμπε. Φραντζέσκος. Το τάκλι του Βίντερμπε ήταν δυνατό. Τελικά παίρνει και πλάγιο. Μπαλά βρήκε πάνω στο Φραντζέσκο πριν βγει έξω. Βιέιρα. Ράιτ. Δεν πέρασε. Νάκμπε. Και η δικιά του παλιά δεν πέρασε. Ζαγοράκης. Βρίζας. Είναι ο Βελής από αυτή την πλευρά μόνος. Ολιβάρες. Ο Ρουβιανός για τον Νάκμπε. Για τον Λιβεριανό πίσω. Κολομπούρδας τώρα ακόμα πιο πλάγια η μπάλα. Τασιόπουλος. Κουρσουνίδης. Την παλιά. Έξυπνη στην πλάτη της άμυνας Arsenal και έχουμε corner. Corner βεβαίως, corner παρότι μια μαρτία για τον Winterburn. Είδα ξανά τη φάση. Το corner που πήρε ο Σιδηρόπουλος από τον Winterburn. Φραντζέσκος πηγαίνει από την άλλη πλευρά. Εκτελεί ο Φραντζέσκος με φάλτσο και η μπάλα πηγαίνει πάνω από τα δοκάρια του σήμαν. Πήγε για απευθείας ο Φραντζέσκος. Έβαλε πολύ φάλτσο. Και έστειλε την μπάλα, θα το δείτε εδώ, στην πάνω πλευρά των ειδικών του σήμαν. Ντίξον. Μπέρκαμ. Πάλι Μπέρκαμ.
Ο Ολλανδός έχει κέφια απόψε. Είναι και ο σκόρερ της συνάντησης μέχρι στιγμής από το 22ο λεπτό, ενώ μπαίνουμε στο τελευταίο πεντάλεπτο του ημιχρόνου. Πάω που στη χειρότερη περίπτωση πρέπει να πάει πια στα αποδυτήρια με αυτό το 1-0 για να μπορέσει να δει μετά τι μπορεί να κάνει στο δεύτερο ημιχρόνο. Οπωσδήποτε δεν πρέπει να έχει άλλες απώλειες εδώ ο Φερμαντς σε αυτά τα 4 λεπτά που μένουν για να λήξει το πρώτο μέρος. Στο Highbury, ζωντανή μετάδοση του Μέγκα. Μπερδέθηκαν οι παίκτες του ΠΑΟΚ, η παλιά του Νάκμπε κακή για τον Πάρλο. Στο κενό χώρο ο Λιβάρες προλαβαίνει. Και η μπάλα είναι για την Arsenal. Πάρλο με το σώμα μπροστά από τον Βελί κάλυψε. Άνταμς. Άνταμς στο κενό, μακριά από τον Κολομπούρδα εκεί. Βρίζα σπηδάει σε λάθος στιγμή, η μπάλα τον περνάει. Βγαίνει ο Μπόουλτ, πήρε ο Νάκμπε. Χαλαρά όμως εκεί ο Ζαγοράκης έδωσε την μπάλα για τον Νάκμπε με αποτέλεσμα ο Άνταμς, διαβάζοντας τη φάση με την πύρα που έχει, να διώξει πάνω στον παίχτη του ΠΑΟΚ και να πάρει το πλάγιο. Ντίξον. Άνταμς. Σίμαν. Μαργές κινήσεις. Η μπαλιά του Ολιβάρες. Άνταμς. Βιεϊρά. Ράιτ. Βιεϊρά ξανά. Βιεϊρά. Του κλείσε το δρόμο τελικά πολύ ωραία και έξυπνο ο Τασιόπουλος. Εδώ είναι ο Γιώργος Τουρσουνίδης. Για να γίνει το 1-2 εκεί, ήταν πολύ κακή η παλιά του Σιδηρόπουλου για τον Τουρσουνίδη και η μπάλα είναι έξω. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν από το 22 χάνει εδώ στο Highbury 1-0 από την Arsenal. Ευχάριστα τα νέα από τη Βουδαπέστη για το ελληνικό ποδόσφαιρο και για τον Όφη. Όφη που προηγείται με 1-0 της Ferencváros στην Βουδαπέστη. Έχει και το 3-0 του πρώτου αγώνα υπέρ του. Προηγείται ήδη 1-0. Εκτός ένας παιχνίδι της Φερεντσβάρος στην Βουδαπέστη. Ένα Όφη που έχει κάνει ήδη το άλμα για την πρόκριση στον επόμενο γύρο του κυπέλου UEFA. Ενώ πετύει εδώ, φέρνει την μπάλα στα αριστερό του πόδι, κάνει και το σούτο Μιχόπλος, εξουδετερώνει πολύ ωραία. Η καλύτερη στιγμή για τον Μιχόπουλο σε αυτό το πρώτο μέρος. Ουσιαστικά αυτό ήταν και το μόνο σούτ που απειλήθηκε άμεσα εκτός από τον γκολ του Μπέρκαμ. Σιδηρόπουλος. Νάκμπε, μπάλα δεν θα φτάσει, όχι δεν μπορούσε εκεί να την κρατήσει ο Τουρσουνίδης εντός αγωνιστικού χώρου. Βλέπετε ξανά την προηγούμενη φάση, δοκιμάζει στο πετή, πολύ ωραία η εκτείναξη και η εξουδετέρωση του σουτ από τον Νίκο τον Μιχόπουλο. Νέο σουτ, ξανά ο Μιχόπουλος, μέσα σε ένα λεπτό λέει όχι στην Άρσεναλ για δεύτερη φορά. Αυτή τη φορά ήταν ο Πάρλορ αυτός που σούταρε. Νάκμπε. Στο κενό χώρο ο Νάκμπε, Φραντζέσκος πολύ ωραία για τον Βρίζα. Βρίζας γυρίζει, καθυστερεί τώρα εκεί, Φραντζέσκος. Καθυστέρησε ο ΠΑΟΚ πολύ σε αυτή την αντεπίθεση. Ο Φραντζέσκος και ο Βρίζας ταλαιπώρησαν την μπάλα. Με αποτέλεσμα η άμυνα της Arsenal που γύρισε να μπορέσει να τελειώσει τη φάση. Βιεϊρά, Μπέρκαμ, Βιεϊρά ξανά. Δεν έχει τελειώσει η φάση, τελειώνει τώρα με τον Μιχόπουλο να μπλοκάρει. Ένα λεπτό πριν βγει το ημίχρονο. Μέσα σε ένα λεπτό λοιπόν ο Μιχόπουλος, στο σου του Πετή και στο σου του Πάρλορ αμέσως μετά είπε όχι στους παίχτες της Arsenal σε ένα δεύτερο γκολ που σίγουρα θα έκανε πολύ δύσκολη τη δουλειά του ΠΑΟΚ από εδώ και πέρα. 1-0 λοιπόν πάντα με τον γκολ του Μπέρκαμ. Μπέρκαμ, Ράιτ, περνάει για τον Ντίξον. Πάρλο. Η στέλα του Πάλο πάνω στα σώματα Ντίξον πατάει για τον Βιέιρα. Και αυτός ακόμα επιπλάγει, υπάρχει offside. Υπάρχει offside τον Πάλο
σηκώθηκε αμέσως το σημεράκι από τον Βέλγο. Βρίζας, ένας με έναν με τον Μπόουλντ, πάει στα πλάγια. Τώρα τον έκλεισε και ο Άνταμς. Το σούτ του Φραντζέσκου στα χέρια του Σίμαν. Αυτό είναι το πρώτο σούτ του ΠΑΟΚ στο παιχνίδι. Και αυτή τη στιγμή, χωρίς καμία καθυστέρηση, ο Βέλγος στηρίζει τη λήξη του πρώτου μέρους. Το γκολ λοιπόν του Ντένις Μπέρκαμ από το 22ο λεπτό δίνει στην Arsenal το προβάδισμα με 1-0 εδώ στο Χάιμπουργκ του Λονδίνου. Στο παιχνίδι για τον επαναληπτικό του κυπέλου UEFA, πρώτος γύρος. 97-98. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, με αυτό το γκολ που βλέπετε εδώ του Ντένις Μπέρκαμ, προηγείται η Arsenal 1-0 του ΠΑΟΚ, εξουδετερώνοντας τον γκολ του Φραντζέσκου από το πρώτο μάτς. Η συνέχεια προμηνύεται συναρπαστική, γυρίζουμε αμέσως στην Παιανία και σε λίγο θα είμαστε μαζί για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Κυρίες και κύριοι, επανήλθαμε στο Highbury του Λονδίνου, όπου σε λίγο θα αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο του αγώνα της Arsenal με τον ΠΑΟΚ. Παιχνίδι για το κύπελο UEFA 97-98, η Arsenal προηγείται 1-0 με γκολ του Ντένις Μπέρκαμ. Πολύ γρήγορα και πάλι στην Παιανία και αμέσως μετά θα είμαστε μαζί για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Λοιπόν, στο Highbury του Λονδίνου για το δεύτερο ημίχρονο, οι ομάδες βγαίνουν τώρα στον αγωνιστικό χώρο εδώ, η Arsenal. Και δίπλα βλέπετε τον Άγγελο Αναστασιάδη, ο ΠΑΟΚ είναι ήδη στον αγωνιστικό χώρο. Για το δεύτερο ημίχρονο αυτής αναμέτρησης που αναμένεται συγκλονιστική, με τον Μπέρκαμ να χωρίζει τις δύο ομάδες στο απόψινό παιχνίδι με τον γκολ του στο 22ο λεπτό, αλλά εκείνο τον γκολ του Φραντζέσκου στο πρώτο μάτς. Φέρνουν τις ομάδες ίδια στο σκορ, 1-1 στα δύο παιχνίδια μέχρι στιγμής, το 1,5 παιχνίδι μέχρι στιγμής. Αν μείνει 1-0 το παιχνίδι στα υπόλοιπα 45 λεπτά θα έχουμε παράταση. Ο ΠΑΟΚ που επιστρέφει φέτος στα κύπελα Ευρώπης μετά από την τιμωρία του εκείνη την αποφράδα νύχτα με την Paris Saint-Germain το 92, εξέτησε την ποινή πρόπερση και φέτος γυρίζει στην Ευρώπη. Απέκτησε την τράβα στο πρώτο γύρο, θυμίζουμε μετά το απίστευτο 0-3 στα πρώτα 20 λεπτά του παιχνιδιού με τους Σλοβάκους, το γύρισε, το κάνει 5-3, μετά ξεμπέρδεψε και την ρεβάνς με νίκη. Ένας ΠΑΟΚ που κατά καιρούς έχει παλέψει μεγάλα παιχνίδια στην Ευρώπη. Ας μην ξεχνάμε πως στη δεκαετία του 80 έφτασε μια ανάσα από τον αποκλείσει την μεγάλη Bayern Μονάχου στα πέναλτι. Χτυπήθηκαν ένα σωρό πέναλτι για να μείνει τελικά έξω. Το 83 ήταν αυτό για το κύπελο UEFA. Μετά από δύο ισόπαλα 0-0. Μακριά από τον Άνταμς. Αλλά πίσω πήγε να βγάλει ο Νάκμπε τρυφά για τον Ζαγοράκη. Οι ομάδες συνεχίζουν το παιχνίδι όπως πήγαν στα ποδητήρια και δεν λέμε όπως άρχισαν βέβαια, γιατί υπάρχει η αλλαγή του ΠΑΟΚ στο 31ο λεπτό, τότε που ο Σιδηρόπουλος πήρε τη θέση του Ζαφυρίου. Δηλαδή Μιχόπουλος, Ολιβάρες, Στασιόπουλος, Κολομπούρδας, Σιδηρόπουλος, Ζαγοράκης, Φραντζέσκος, Βρίζας, Τουρσουνίδης, Νάκμπε και Βελής, οι 11 παίκτες του Άγγελο Αναστασιάδη. Μπόλτ με το στήθος. Ένας ΠΑΟΚ βέβαια που έχει κάνει και άλλες μεγάλες παρουσίες στην Ευρώπη. Μην ξεχνάμε εκείνη την πρόκλησή του πριν από μερικά χρόνια, πριν από 6 χρόνια, μέσα στο Βέλγιο επί της Μέχελεν, της Μαλή, της πρώην κυβελούχου Ευρώπης και τον κόλ του Μπορμπόκη. Και βέβαια την πολύ μεγάλη πορεία της καλύτερης ομάδας που είχε ποτέ ο ΠΑΟΚ. Μία από τις καλύτερες όλων των εποχών στα ελληνικά γήπεδα. Της παρέας του Κούδα δηλαδή, του Σαράφη, του Ταζλανίδη, του Τερζανίδη, του Αποστολίδη. Πέθασε στις 8 του κυπέλου κυπελούχων το 1974. Αποκλείοντας την Λέγκια, των 8 παικτών της ομάδας που πήγε στο Μουντιάλ για την Πολωνία τότε. Ανάμεσα τους ο Κάζιμις Ντέινος, συγχωρεμένος. Και βέβαια την Ολυμπίκ Λιόν, τη γαλλική μετά, που τη συνέτριψε με 4-0 αφού είχε πάρει 3-3 στη Γαλλία. Ένας ΠΑΟΚ αποκλείστηκε τότε με ψηλά το κεφάλι από την Μίλαν του Τζάνι Ριβέρα, κυπελούχου Ευρώπης εκείνη την περίοδο. Και αφού στο πρώτο παιχνίδι που το έχασε 3-0 τελικά βέβαια στο Μιλάνο, ένας άλλος Βέλγος, όπως απόψε ο Πυρό, ο Μισελ Λορό, η κορυφαία στη ρίχτα όλων των εποχών για το Βέλγιο, είχε αυτό που έχουμε συνηθίσει μερικές φορές, ότι μας αδικούν οι διαιτητές, αλλά εκείνο το βράδυ πραγματικά είχε αδικήσει τον ΠΑΟΚ. Αυτά δεν είναι ιστορία. Ο ΠΑΟΚ απόψε παίζει με την Arsenal και εδώ είναι ο Πάολο
που θα γυρίσει την μπάλα ο Μιχόπουλος θα μπλοκάρει. Ο Μπέρκαμ, πολύ ωραία αλλαγή παιχνιδιού. Ο Πάρλορ άργησε να επιταχύνει όταν τελικά έφτασε την μπάλα. Ήταν δύσκολο να την κρατήσει εδώ στο αγωνιστικό χώρο. Εδώ ο Ρέι Πάρλορ από τους μικρούς της Arsenal, τους παίχτες που όπως οι όλες τις αγγλικές ομάδες βγαίνουν από τα φυτόρια. Μια Arsenal τα τελευταία χρόνια έχει δώσει πολλά λεφτά για να ανακαινήσει το γήπεδο, το Highbury. Έχει κάνει όλο το γήπεδο όπως απαιτούν πλέον υπογραφές του UEFA καθισμένων. Αλλά παρόλα αυτά, ειδικά με τον Βενγκέρ το τελευταίο χρόνο, έχει ξοδέψει και πολλά λεφτά για μεταγραφές. Δεν παραλείπει όμως τη δουλειά στα φυτόρια, γιατί από εκεί βγαίνουν συνέχεια παίχτες. Ο Λιβεριανός Νάκμπε πήρε την μπάλα, την έδωσε στο Σιδηρόπουλο. Σιδηρόπουλος για τον Τουρσουνίδη, βγήκε έξυπνα ο Άνταμς. Πίσω ο Όφερμανς, Πιτ Μπόουλτ, ακόμα πιο πλάγια. Για τον Ντίξον πήραν ή του ΠΑΟΚ με τον Ζαγοράκη. Ο Ζαγοράκης, το σούτ του Ζαγοράκη στα χέρια του Σίμαν. Εδώ θα δουν ο Ζαγοράκης. Πάρλο για την Arsenal. Το παιχνίδι ξεκίνησε με δυνατό ρυθμό στο δεύτερο μέρος. Το σούτ του Μπέρκαμ στη Λάου, ευτυχώς. Εδώ ο Ντένις Μπέρκαμ. Με τον Άγιαξ έκανε όνομα. Από την Ίντερ όμως τον πήρε η Arsenal, που πέρασε για λίγο χωρίς επιτυχία από το καμπιονάτο. Μπόουλ πήρε την κεφαλιά, Ζαγοράκης κατέβασε ο Βελής, έχασε από τον Βιέιρα. Φάουλ που κάνει ο Γάλλος σύμφωνα με την υπόδειξη του Βέλγου του Λορό. Εδώ ο Ντίξον. Ο κόσμος του ΠΑΟΚ που συνεχίζει να κάνει ρεσιτάλ στην εξέδρα. Και ο Βιέιρα εδώ που έκανε ένα ακόμα φάουλ. 6 λεπτά στο δεύτερο μέρος. Το γκολ του Μπέρκαμ εδώ είναι το μοναδικό του παιχνιδιού μέχρι στιγμής. Νάκμπε. Η παλιά ήταν έξυπνη του Νάκμπε για τον Βρίζα. Για τον Φραντζέσκο. Εδώ ο Κώστας Φραντζέσκος. Ο Βενγκέρ έκανε ειδική μνήμα για αυτόν, για τον τρόπο με τον οποίο χτυπάει τα φάουλ και ειδικά για εκείνο που εκτέλεσε στο πρώτο παιχνίδι της Τούμπας και που του έβγαλε με απίστευτο τρόπο. Πρώτα το έδιωξε, μετά βρήκε στο δοκάρι ο Σίμαν. Σίμαν τη χαρακτήρισε μία από τις τρεις καλύτερες επεμβάσεις της καριέρας του εκείνη τη φάση. Ο Όφι έχει εξοφαριστεί στην Ουγγαρία. Φερεντσβάρος Όφι είναι 1-1 το παιχνίδι. Σε άλλα δύο παιχνίδια που γίνονται απόψε εδώ στην Αγγλία για το κύπελλο UEFA, η Liverpool είναι μέχρι στιγμής 0-0 με την Celtic. Πρώτο παιχνίδι είναι 2-2 στη Σκωτία. Αν μείνει έτσι, προκρίνεται η Liverpool. Και η Leicester είναι 0-0 με την Ατλέτικο Μαδρίτης. Το πρώτο μάτς να κερδίσει η Ισπανία 2-1. Offermars. Κρατάει την μπάλα ο Ολλανδός. Τελικά κλείνεται ανάμεσα σε 4 παίκτες του ΠΑΟΚ και όχι ο Κολομπούρδα. Στο σουτ του πετύχει, η μπάλα είναι έξω. Καλό σουτ του Γάλλου. Πολύ καλό σου του Γάλλου, δίπλα από τα δοκάρια του Τμιχόπουλου. Εδώ πετύχει. Πέρσι με τη Μονακό έκανε μια πολύ μεγάλη πορεία μέχρι τα ημιτελικά του UEFA. Φάουλ, κατέβασμα σύμφωνα με τον ειδητή του Βρίζα στον Άνταμς. Το Βρίζα που έχει απασχολήσει την Premier League με την Everton και με την Λέστερ, ακούστηκε το όνομά του κατά καιρούς. Ίσως απόψε θα ήταν η ευκαιρία του να δείξει τους αγγλικούς λόγους εάν πραγματικά αξίζει να επενδύσουν χρήματα πάνω του. Λέστερ πάντως δεν έχει φανεί. Εδώ ο Ράιτ κάνει τάκλιν και εμποδίζει την απομάκρυνση του Βάρκο Σιδηρόπουλο. Το πλάγιο για τον ΠΑΟΚ, ο Μπόουλτ βγήκε. Νάκμπε, Ζαγοράκης. Πάντως ο ΠΑΟΚ έχει μπει με περισσότερη αυτοεπίθεση στο δεύτερο μέρος στο γήπεδο από ότι το αντίστοιχο μέρος του πρώτου 45 λεπτού. Βελής
πέρασε, δεν έφτασε μπάλα ποτέ. Με άλλη πλευρά, τον Βρίζα. Τώρα είναι ο Πάρλο. Πάρλο που έχει πολλά κέφια απόψε. Εδώ ήταν πολύ ωραίο το τάκλινγκ που πήρε την μπάλα. Και τελικά θα πάρει και το φάουλ ο Περουβιανός διεθνής, ο Πέρσι Ολιβάρες. Έμπειρος παίκτης, Ολιβάρες. Εδώ το βλέπετε. 42 φορές διεθνής με την εθνική ομάδα του Περού. Έπαιζε στο Μεξικό, στην Κρούζα Ζούλ, πριν τον πάρει ο ΠΑΟΚ. Θα αναλαμβάνω τον κολ, πέτυχε με την Τράβα. Ήταν πραγματικός κεραυνός στο παιχνίδι της Τούμπας. Το γέμισμα εύκολη Λία για τον Σίμαν από τον Σιδηρόπουλο. Μπόουλτ. Βιεϊρά. Όφη δέχτηκε και δεύτερο γκολ στην Βουδαπέστη. Χάνει 2-1 τώρα τη Φερεντσβάρος, αλλά θυμίζουμε αυτό το ένα γκολ μπορεί να αποδειχθεί υπερπολίτιμο του Νίκου του Νιόπλη απόψε. 3-0 είχε κερδίσει το πρώτο μάτς. Όφη. Κολομπούρδας. Τα έχει πάει πάρα πολύ καλά απόψε. Ζαγοράκης δεν πέρασε μπάλα από τον Βελή. Ζαγοράκης και πάλι ο Βελής παίρνει φάουλα από τον Ντίξον. Εδώ είναι ο Ντίξον. Έχει χρεωθεί και μια κάρτα από τον πρώτο ημίχρονο. Η παλιά όμως είναι πολύ άσχημη για τον ΠΑΟΚ. Ένας ΠΑΟΚ που επιθετικά έχει φανεί μόνο με ένα σούτ του Φραντζέσκου και ένα άλλο του Ζαγοράκη. Βιεϊρά. Μπάλα πίσω. Ντίξον. Μπέκαμ. Υπάρχει ένα σπρόξιμο, αλλά ο διαιτητής δίνει out. Εδώ είναι ο Ολλανδός. Εδώ είναι η φάση, ξαναβλέπετε, με τον Κολομπούρδα, όχι τίποτα. Ο Μπέρκα μάλιστα έκανε φάουλ στον παίκτη του ΠΑΟΚ. Σωστά λοιπόν, ο Βέλγος έδωσε out. Ο Άνταμς πήρε την κεφαλιά μπαίνοντας μπροστά από τον Βρίζα. Βιεϊρά για τον Ρέι Πάρλο, η μπάλα πίσω. Βιεϊρά παίρνει δεύτερη κόντρα. Ο Γάλλος για τον Μπέρκαμ. Αυτός πήγε να περάσει για τον Ράιτ. Ξανά ο Κολομπούρδας διάβασε τη φάση, την τελείωσε. Τουρσουνίδης. Κακή παλιά για τον Σιδηρόπουλο. 11 λεπτά στο δεύτερο μέρος. 1-0 πάντα. Overmars. Σιδηρόπουλος, Τουρσουνίδης κλείνουν τον Overmars που κρατάει την μπάλα. Πετί, Βιεϊρά. Τακουνάκι με τον Ράιτ. Πρόλαβε ο Κολομπούρδας κανά. Ζαγοράκης. Εκεί έπρεπε να υπάρχει κάποιος. Πετί, Μπέρκαμ και μακριά από τον Δασιόπουλο. Η Άρσεναλ αρχίζει και ανεβάζει τους ρυθμούς της. Εδώ είναι ο Μαρκ Όφερμανς. Πέρασε μια εφιαλτική χρονιά πρόπερση με έναν τραυματισμό από τα μέσα σεζόν μέχρι το τέλος. Εδώ ο Ράιτ γυρίζει την μπάλα. Προλαβαίνουν ευτυχώς οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Ράιτ πρόλαβε μια χαμένη παλιά. Όφερμανς που έχασε σχεδόν όλη τη χρονιά τη σεζόν που ο Άγιαξ έφτασε στον τελικό με τη Γιουβέντους και τον έχασε στα πέναλτι. Η χρονιά που είχε παίξει τον Παναθηναϊκό ήταν τελικά. Επανήλθε πέρσι και τελικά η Arsenal πλήρωσε φέτος όσα λεφτά της ζήτησε η ομάδα του Άμστερνταμ και τον πήρε μετά από διαπραγματεύσεις μηνών. Βιεϊρά. Ο Πάρλο κάνει μια κούρσα πάνω στα σώματα, όμως το σούτ τον Κολομπούρδα και πάλι. Νάκβε. Φραντζέσκος. Την παλιά από τον Βελή, ο Βρίζας. Άσχημα, χαλαρά πήγε στην μπάλα. Σιδηρόπουλος. Κατέβασε ο Ντίξον. Βιεϊρά. Αλλαγή παιχνιδιού. Βίντερμπεν. Offside υπάρχει. Υπάρχει offside στον όφερ μας. Ναι. Εδώ ο Ράιτ.
Η Arsenal που έχει το ρεκόρ στην ιστορία της αγγλικής πρώτης κατηγορίας, είτε λέγεται Premier League είτε πρώτη κατηγορία, από το 1888 που ξεκίνησε, με μία μόνο ήττα τη σεζόν. Αυτό έγινε το 90-91, έχει χάσει μόνο μια φορά από την Chelsea. Καμία άλλη ομάδα ποτέ, ούτε η μεγάλη Liverpool της δικτατορίας που επέβαλε στο αγγλικό ποδόσφαιρο τα προηγούμενα χρόνια, ούτε η United τα τελευταία χρόνια, ούτε η ίδια η Arsenal τη χρονιά του Double, του μεγάλου Double του 71. Ούτε η Tottenham πιο παλιά, ούτε η Wolves, ούτε η Huddersfield, καμία δεν έχει καταφέρει να κάνει μία ήττα στην σεζόν. Ο Φραντζέσκος παίρνει φορά, ξέρουν και κάνουν το τείχος πιο προς τα όφερμα στον Μπέρκαμ. Ο Φραντζέσκος θα δοκιμάσει απευθείας λογικά. Δίνει Ζαγοράκη, ο Ζαγοράκης πίσω δεν έπιασε κομπίνα με τον Άκμπε. Εδώ δεν είναι offside και σωστά αφήνει το παιχνίδι ο Βέλγος του Σουνίδης. Το τάκλιν όμως είναι πολύ καλό από τον Βίτερμπεν που παίρνει και φάουλ. Πετύ, δεν πέρασε Σιδηρόπουλος. Νάκβε. Για τον Ολιβάρες. Ωραία ο Βέλης. Ζαγοράκης, υψώνει την μπάλα και ο Κολομπούρδας. Ο Βέλης προσπάθησε, την κράτησε πάντως Ζαγοράκης. Φραντζέσκος, ξανά Ζαγοράκης, Βρίζας, πάλι Ζαγοράκης, υπάρχει φάουλ και είναι καλή η θέση. Ο Φραντζέσκος αυτή τη φορά μάλλον θα το πάει απευθείας. Είναι καλή η θέση, είναι μακριά βέβαια αλλά είναι ευθεία προς το τέρμα και ήδη ο Σίμαν αρχίζει και δίνει τις εντολές για το τείχος που θέλει. 15 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, σχεδόν μια ώρα παιχνιδιού. Ο Κώστας Φραντζέσκος στο φάουλ για τον ΠΑΟΚ. Δύο-τρία μέτρα φόρα από τον Φραντζέσκο, είναι δίπλα του και ο Νάκμπε. Τώρα συμπληρώνεται μια ώρα παιχνιδιού. Η Arsenal προηγείται 1-0. Φραντζέσκος πάνω στα σώματα και έχουμε κόρνερ. Βρήκε στον Πετύ την μπάλα. Ο Φραντζέσκος πηγαίνει από την πλευρά που είναι ο παλί του ΠΑΟΚ και γι' αυτό ακούνε και τα χειροκροτήματα. Εκεί όπως βλέπετε ακριβώς από πίσω του είναι όλη η εξέδρα με τους 2.500 οπαδούς του ΠΑΟΚ που έχουν φτάσει εδώ. Η μπάλα περνάει, η κεφαλιά δεν έφτασε. Ήταν η κεφαλιά των Νασιόπουλο που είχε περάσει μπροστά. Σταμάτησε στο Βιεϊρά η μπάλα. Φραντζέσκο στο γέμισμα και έχουμε νέα κεφαλιά πριν να είναι κόρνερ ξανά. Όχι, out. Εδώ είναι ο Μπελής. Για να δούμε το κόρνερ. Ο ΠΑΟΚ εδώ πλησίασε στην ισοφάρηση. Βλέπετε. Χτύπησε πάνω στο Βιέιρα η μπάλα την ώρα που σήμα ήταν εκτός θέσης στην κεφαλιά του Τασιόπουλου. Η καλύτερη στιγμή για τον ΠΑΟΚ στο παιχνίδι στο 61. Winterburn πίσω. Σίμαν. Ο Άνταμς άφησε για τον Ντίξον. Άνταμς. Πάρλο. Ντίξον, Πάρλο, Μπέρκαμπ, Ντίξον, κίνδυνος για τον ΠΑΟΚ, το σούτ, ο Μιχόπουλος ξανά είναι στο ύψος των περιστάσεων, απομακρύνοντας το σούτ του Ντίξον. Η φάση δεν έχει τελειώσει, Βιεϊρά, Βίτεμβεν, ήταν πολύ ωραία αλλαγή της μπάλας που είναι η φάση για την Arsenal. Overmars, Βίτεμβεν. Βιεϊρά. Η αλλαγή του παιχνιδιού για τον Ντίξον που πριν από λίγο έκανε ένα πολύ δυνατό σουτ το εξαιρετέρω ο Μιχόπουλος. Πάνω στα σώματα από τον Φραντζέσκο οι παίκτες του ΠΑΟΚ πήραν την μπάλα εκεί στην κόντρα που έγινε και μετά κερδίζει το φάουλ και τελειώνει εκεί η φάση ο Βελής. Νάκβε. Ω το λάθος, κρατάει ο Τασιόπουλος στον Ράιτ. Σφυρίζει το σφύριξε ο πυρό. Έκανε ο Τασιόπουλος το λάθος και αναγκάστηκε να σταματήσει με το σώμα τον Ράιτ. Οι παίκτες Arsenal ζητάνε κάρτα στον Τασιόπουλο. Ο Τασιόπουλος που έχει άλλη μία το πρώτο μέρος αν έπαιρνε και αυτή. Εδώ ο ΠΑΟΚ λύτωσε από τα χειρότερα. Και
με τον να έφευγε ο Ράιτ μόνος του με τον Σίμαν, αλλά και με τον να έβγαινε άλλη μια κάρτα για τον Τασιόπουλο. Το σουτ πάνω τα δοκάρια. Ο Μπέρκαμπ το έκανε το σουτ. Μια φάση που πέρασε για τον ΠΑΟΚ στο 63. Για τον Βιεϊρά, ο Βιεϊρά κινείται και ο Ράιτ από την άλλη πλευρά. Ο Βιεϊρά γέννει, κάνει τη σέντρα. Και η μπάλα ευτυχώς περνάει από όλους εδώ ο Ράιτ που ορίεται. Ένα γέμισμα από τον Βιεϊρά ψηλό για τον Ράιτ. Βλέπετε ξανά τη φάση, έφυγαν δύο με τον Ράιτ να ακολουθεί. Και ο Βιεϊρά έκανε κάτι μεταξύ τελικά σέντρας και σούτ που δεν ήταν τίποτα από τα δύο. Φάση που πέρασε και έχουμε φάουλ για τον ΠΑΟΚ. Άλλα 19 λεπτά. Για να δούμε αν μπορεί να κρατήσει ο ΠΑΟΚ αυτό το 1-0, να πάει το παιχνίδι στην παράταση ή να πετύχει και ένα γκολ. Για να δυσκολέψει πολύ τη ζωή των παιχτών της Arsenal μετά. Έγινε το λάθος. Μπαίνει ο Μπρίζας, τον ανατρέπει ο Άνταμς έξω από την περιοχή. Παίρνει και κάρτα. Ναι, και κάρτα στον Άνταμς αμέσως από τον πυρό, ενώ η θέση είναι ιδανική για τον Φραντζέσκο. Ο Άνταμς που δεν μπόρεσε να κάνει το κοντρόλ, τον βλέπετε εδώ. Ο Μπρίζας που εκμεταλλεύτηκε με τον καλύτερο τρόπο την γκέλα που έκανε ο Άνταμς, τον ανέτρεψε μετά ο αρχηγός Arsenal, κάρτα στον Τόνι Άνταμς. Ο Φραντζέσκος είναι κοντά του και ο Τουρσουνίδης, είναι κοντά του και ο Μπρίζας, αλλά όλοι απλώς τώρα χτυπώνουν τον Φραντζέσκο και του εύχονται. Για να δούμε αυτή τη φάση. 20 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Φραντζέσκος με το τείχος μπροστά του και απέναντι τον Σίμαν και τα δίχτυα. Το σουτ Φραντζέσκου πάνω στα σώματα. Ξανά ο Φραντζέσκος πάνω στα σώματα και πάλι. Το τείχος της Arsenal απλώνεται όταν έχει κερδίσει φάουλο πάω και έχουν μάθει το Φραντζέσκο πια. Σχεδόν όλοι οι παίκτες της Arsenal ήταν στο τείχος. Φάση που πέρασε. Όφι έχασε τελικά στην Ουγγαρία με 2-1, αλλά προκρίθηκε. Να ευχηθούμε το ίδιο και για τον ΠΑΟΚ. Έναν ΠΑΟΚ που τώρα είναι ξανά στην επίθεση με τον Τουρσουνίδη. Νάκμπε. Βρίζας. Μακριά ο Ζαγοράκης. Ο Αναστασιάδης όρθιος δεν έχει κάτι δευτερόλεπτο. Αντίθετα με τον Μεγγέρ που είναι πολύ ήρεμος δίπλα του. Στον πάγκο της Arsenal. Bold, Parlo, Petit, Winterman, πίσω στον Σίμαν. Βγαίνει κοντά ο Βρίζας, η μπάλα πάει στον Άνταμς. Εδώ ο Ζήσης Βρίζας. Άνταμς για τον Bold. Winterman, Offermans. Κλείνουν δύο παίχτες κοντά του. Νάκμπε. Κάνει και αυτός ένα πολύ καλό παιχνίδι απόψε. Ζαγοράκης με τον Βιεϊρά. Νάκμπε. Ολιβεριανός και πάλι. Περνάει και παίρνει φάουλ. Όχι, επιθετικό φάουλ στήριξε ο Πυρό. Σφύριξε, εδώ βλέπετε τον Βιεϊρά. Την ώρα που ο Νάκμπε έκανε την τρίπλα του, έκανε ένα σκριν ο Τουρσουνίδης για να περάσει τον Βιεϊρά, με αποτέλεσμα να το δει ο Βέλγος ήταν κοντά και να το σφύριξε. Μπόλντ. Πάρλο. Ο Μπέρκαμ πάει να γυρίσει, του κάνει φάουλ ο Κολομπούρδας. Πάει πιο πετή κοντά. Εδώ μπορείτε να δείτε την απόσταση. Χτυπήθηκε γρήγορα. Βιεϊρά. Δεν πέρασε μπάλα για τον Ράιτ. Ο Winterburn γυρίζει. Δεν την πρόλαβε ο Βελής. Σφυρίζει.
φάουλ. Ο Πυρό τη βρήκε με το χέρι την μπάλα ο Βελής. Να μην είναι δυνατό. Τέλος πάντων. Φάουλ που στηρίζει λοιπόν και εκτελεί τώρα εδώ πέρα ο Πετί. Το σουτ και η μπάλα είναι έξω. Εδώ ο Πετί. Ο Μιχόπουλος με αργές κινήσεις. (Συσχελίδι) 24 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Ο ΠΑΟΚ είναι πάντα πίσω στο σκορ 1-0 από την Arsenal. Πρώτο παιχνίδι ήταν και αυτό 1-0. Αν μείνουν τα πράγματα έτσι έχουμε παράταση. Offermars. Winterburn. Η σέντρα. Ο Μιχόπουλος πιάνει αέρα. Ευτυχώς εκείνο ο Λιβάρες. Και τελειώνει τη φάση. Εδώ πέρσι ο Λιβάρες. Ως απομηχανής θεός βρέθηκε εκεί για τον ΠΑΟΚ. Στην σέντα του Winterburn πιάνει αέρα ο Μιχόπουλος. Από πίσω ακολουθούσε και θα ήταν τα πράγματα πολύ δύσκολα ο Φάρλο. Εδώ πετύχει στο κόρνερ για την Arsenal. Η Arsenal που ανεβάζει τους ρυθμούς όσο περνάει η ώρα. Πέρασε ξανά και ο Άνταμς και ο Μπόουλτ στην επίθεση. Διώχνει ο Νάκμπε. Φραντζέσκος φωνάζουν για χέρι, δεν έχουν δίκιο. Σιδηρόπουλος η παλιά από την άλλη πλευρά. Πάρα πολύ καλή προλαβαίνει ο Μπέρκαμ. Και γυρίζει πίσω. Για τον Βελή πήγε ο Σιδηρόπουλος. Σίμαν. Την μπάλα είναι έξω. Ο ΠΑΟΚ πάντως που έχει σταθεί πάρα πολύ καλά μέσα στο γήπεδο. Μην ξεχνάμε ότι παίζει απέναντι στην ομάδα που είναι πρώτη στην Premier League σε ένα από τα πιο σημαντικά πρωταθλήματα της Ευρώπης και σίγουρα το πιο ακριβό πρωτάθλημα της Ευρώπης. Έχει πάρει τα σκύτρα τα τελευταία χρόνια στο καμπιονάτο. Οι πιο ακριβοπληρωμένοι ποδοσφαιριστές του κόσμου αγωνίζονται στα γήπεδα της Αγγλίας. Απέναντι στην ομάδα λοιπόν ο ΠΑΟΚ έχει σταθεί ίσως προς ίσον και στο πρώτο μάτι στην Τούμπα και απόψε. Άνταμς. Winterburn. Και απέναντι βέβαια στην πιο πετυχημένη αγγλική ομάδα από την ώρα που επέστρεψαν οι Άγγλοι στα κύπελλα Ευρώπης το 90 και μετά, στη δεκαετία του 90 δηλαδή, η πιο πετυχημένη ομάδα αγγλική είναι η Arsenal στα κύπελλα Ευρώπης. Εδώ κόρνερ. Παραχώρησε ο Κολομπούρδας. Η Arsenal από αυτά τα χρόνια που αγωνίζεται μετά το 90 στα κύπελλα Ευρώπης έχει πετύχει νίκες όπως 6-1 με την Αύστρια, 0-7 είχε κερδίσει τη Σαντάρ Λιέγκης εκτός έδρας και προκριθεί. Έχει πάει ένα κυπελούχο, έπαιξε άλλο ένα τελικό. Πιο πετυχημένη αγγλική ομάδα στη δεκαετία του 90 στα κύπελλα Ευρώπης. Ο ΠΑΟΚ στέκεται περίφημα απόψε. Για να δούμε, Μιχόπουλος διώχνει. Ο Μπέρκαμ με καταπληκτικό τρόπο κρατάει την μπάλα. Δίνει στον Ντίξον αυτό τον Ράιτ. Ο Ράιτ με τρίπλα. Απίστευτη και το γύρισμα του ευτυχώς πάνω τα βακαριά. Εδώ ο Ιαν Ράιτ. (Συσχελίδι) 19 λεπτά ακόμα. Ζωντανή μετάδοση από το Μέγκα. Στάδιο Χάιμπουρι στο Λονδίνο. Arsenal ΠΑΟΚ μέχρι στιγμής 1-0. Θα θυμίζω ότι αύριο το βράδυ στις 10 παρατέταρτο μπορείτε να παρακολουθήσετε από το Trotheim το μάτς του Ολυμπιακού με τη Rosenborg για το Champions League και αμέσως μετά το πολύ μεγάλο παιχνίδι των αυριανών συναντήσεων για το Champions League μεταξύ Manchester United και Juventus στο Old Trafford. Εδώ η μπάλα είναι έξω για την Arsenal. Ο Wenger όρθιος τώρα. Τουρσουνίδης. Μπαλιάκ και πάλι για τον Βελή δεν μπόρεσαν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Φραντζέσκος τώρα. Πρόλαβε ο Ντίξον μακριά από τον Άνταμς. Η μπάλα δεν βγήκε και κράτησε μες στον αγωνιστικό χώρο ο Λιβάρες. Κολομπούρδας. Νάκμπε. Έχουμε φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ. Αυτός είναι ο Ντέιβιντ Πλατ, πρώην αρχηγός της Εθνικής Αγγλίας, στον πάγκο της Arsenal τα τελευταία δύο χρόνια, μετά την επιστροφή του από την Ιταλία και από τη Σαμπντόρια, εκεί έπαιξε και στη Γιουβέντους και στην Μπάρι.
γύρισε στην Arsenal, ήταν βασικό σε ένα διάστημα, μετά τραυματίστηκε. Φέτος είναι μόνιμα στο πάγκο. Όπως ήταν και το περισσότερο διάστημα πέρσι άλλωστε. Βλέποντας ο Βεγγέρο ότι δεν υπάρχει διέξοδο στο αδιέξοδο και το πηγαίνει τεχνίδι, πηγαίνει για παράταση, περνάει άλλο ένα επιθετικό. Σιδηρόπουλος. Σιδηρόπουλος μπερδεύτηκε μόνος του. Όφερμανς. Βίντερμπεν. Ξανά στο κενό για τον Όφερμανς, ο οποίος έχει πολύ χώρο μπροστά του. Ο Ολλανδός με το Ζαγοράκι που τον κλείνει καταπληκτικά και του παίρνει την μπάλα. Και ο Φοβερός Ζαγοράκης έχει κάνει πολλά χιλιόμετρα απόψε. Μπροστά από τον Βρίζα ο Άνταμς. Βιέιρα. Η μπαλιά είναι για τον Μπέρκαμ που θέλει να περάσει. Κρατιέται ο Ολλανδός, η μπάλα γυρίζει πίσω, αφήνει το παιχνίδι ο Βέλγος να συνεχιστεί. Διαμαρτύρεται τον Μπέρκαμ. Δεν έχει όμως δίκιο και αυτός έσπρωξε και τον σπρώξανε. Βίτερμπεν. Μπαλιά. Πίσω. Όφερμαρς. Του πήρε τα πόδια και ο Σιδηρόπουλος και θα έχουμε κάρτα. Εδώ ο Όφερμαρς, εσείς βλέπετε τον διαιτητή που ξαναβάζει την κάρτα στην τσέπη. Ο Σιδηρόπουλος λοιπόν βλέπει άλλη μια κάρτα στο αυτό το παιχνίδι. Εδώ. Πρόλαβε ο Όφερμαρς, έκανε την τρίπλα του, μάζεψε τα πόδια ο Σιδηρόπουλος. Όλα αυτά λίγο πριν μπούμε στο τελευταίο τέταρτο. 1-0 πάντα. Με τον γκολ του Μπέρκαμ από το 22 έχουμε αλλαγή. Και θα φύγει ο Όφερμαρς για να περάσει το παιχνίδι ο Ντέιβιντ Πλατ. Πετί. Μιχόπουλος διώχνει, δεν συγκρατεί. Βιεϊρά, νέα σέντρα. Ο Μπόουλ σηκώνεται μακριά από τον Ακμπέ. Πέρασε ο κίνδυνος. Μπέρκαμ. Η αλλαγή του παιχνιδιού ξανά για τον Άνταμς αυτή τη φορά. Και είναι out. Πρέπει να είναι out. Δεν αρέσει την εξέδρα αλλά είναι out. Εδώ Άνταμς. Πλέον έχουμε πίσω το τελευταίο τέταρτο, το 26ο λεπτό. Η μπάλα ίσως βρήκε και στην πλάτη του Ολιβάρες. Βίντερμπεν, δεύτερη κόντρα, δεύτερο τάκλινγκ από τον Πλάτ που πετάει την μπάλα για τον Ράιτ. Ο Πλάτ που μπήκε οροξάτος. Ράιτ πάνω στα σώματα, κόρνερ. Ακόμα ένα κόρνερ για την Arsenal. Ξανά ο Πετί. Και αυτή τη φορά πρέπει να προσέξουν μαζί με τον Μπόουλ και τον Άνταμς που ανεβαίνει στην περιοχή και τον Πλάτ οι παίχτες του ΠΑΟΚ. Πολύ καλός παρά το ύψος του στο ψηλό παιχνίδι. Διώχνει ο Νάγκμπε πανταχού παρών. Φραντζέσκος. Κάνει κίνηση ο Βρίζας. Ανοίγεται και ο Τουρσουνίδης από την άλλη πλευρά. Το Φραντζέσκος θα ψάξει τον Βρίζα. Τουρσουνίδης με τον Βίντερμπερν φέρνει τη δεύτερη κόντρα ο Μπακ της Άρσεναλ. Κρατάει ο Σιδηρόπουλος. Τουρσουνίδης. Νάγκμπε. Ακόμα πιο πλάγια. Ζαγοράκης. Η παλιά του Ζαγοράκη είναι offside ο Φραντζέσκος. Φάση που τέλειωσε. Βιέιρα. Η αδρεναλίνη στα ύψη. Ο ΠΑΟΚ χάνει 1-0 με τον γκολ του Μπέρκαμ. Το Μέγκας μεταδίδει από το Highbury του Λονδίνου την πολύ σπουδαία αυτή αναμέτρηση. Βενγκέ. Εδώ. Κόνετα το πάγκο, τώρα αρχίζει και δίνει δίπλα του αριστερά με τα γυαλιά. Ο κύριος είναι ο Πατ Ράις, ο βοηθός του ήρθε και είδε τον ΠΑΟΚ πολλές φορές. Ράις, μέλος εκείνης της πολύ μεγάλης ομάδας Arsenal το 71 που πήρε το double. Η δεύτερη μόλις ομάδας των αιώνα που το έκανε μετά την τότε, να με ακολούθησαν η Liverpool και η United. Μέλος της ομάδας της Arsenal που πήρε το εκθέσεων, μετά αρχηγός της στον Αλισμόνιο και ο τελικό με την Manchester United 3-2. Με τα 3 γκολ στα 4 τελευταία λεπτά το 79.
Ο Ράις που δοκίμασε την προπονητική του καριέρα μόνος του και τελικά είναι βοηθός του Μπέγκερ. Εδώ ο Μπέρκαμπ, ο Μπέρκαμπ γυρίζει, ο Ράις, ευτυχώς ο ΠΑΟΚ σώζεται από του χάρου τα δόντια σε αυτή τη φάση. Η σέντρα του πετύχει και κόρνερ. Ο Ράιτ είχε φάτσα το τέρμα χωρίς τον Μιχόπουλο, πλάσαρε και ο ΠΑΟΚ κυριολεκτικά σώζεται στο 78 από βέβαιη παραβίαση. Βλέπετε το γύρισμα του Μπέρκαμπ. Το πλασέ και πρόλαβε και έδιωξε ο Ζαγοράκης. Η μπάλα από τον Νάγκμπε εκτός περιοχής. Βιέιρα. Το σουτ πάνω στα σώματα, φωνάζουν αλλά είναι σώμα, είναι στο πόδι του Ολιβάρες η μπάλα. Φραντσέσκος, αν μπορούσε να προλάβει και να πετάξει το σουνί, δεν τα κατάφερε. Βίντερμπεν. Πετί. Η μπάλα πέρασε και είναι κόρνερ. Βλέπετε τον Ολιβάρες που σηκώνεται. Εδώ ο Περουβιένος. Και αυτός απόψε από τους ιδιαίτερα διακριθέντες. Η πείρα του απόψε αποδειχθεί καταλυτική από εκείνη την πλευρά για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Όπως βέβαια και η πληθωρική παρουσία του Νάγκμπε. Μακριά εδώ από τον Βελή. Λίγο πριν μπούμε, βλέπετε άλλο στον πίνακα εκεί, 11 λεπτά από το τέλος, λίγο πριν μπούμε στο τελευταίο δεκάλεπτο. Μπέρκαμπ, η μπάλα πέρασε, θα διώξει ο Μιχόπουλος, αφού η μπάλα είχε χτυπήσει τον Ολιβάρες και δεν μπορούσε να μπλοκάρει. Κουρσουνίδης γύρισε και του πήρε την μπάλα ο Πάρλο. Πετί, θα ετοιμάσει κι άλλη αλλαγή ο Αναστασιάδης βλέποντας ότι έχει χάσει το κέντρο. Μπέρκαμπ. Η παλιά του Μπέρκαμπ, ο Μιχόπουλος θα μπλοκάρει. Βρίζας. Όπου πρέπει να παγώσει το ρυθμό, δεν πρέπει να παρασυρθεί σε αυτό το τελευταίο δεκάλεπτο από τη λογική ανάγκη της Arsenal να βγει μπροστά. Έχει επιταχύνει το ρυθμό η Arsenal. ΠΑΟΚ με τον Βρίζα τώρα που πήγε να χάσει την μπάλα, έδωσε πίσω τελικά από τον Νάγκμπε στον Τασιόπουλο, τώρα στον Μιχόπουλο. Πρέπει να είναι ο Καπετανόπουλος, αν μπορώ να δω από την άλλη πλευρά, αυτός που ετοιμάζει. Ναι, ο Καπετανόπουλος είναι. Είναι από την άλλη πλευρά η πάγκη, εντελώς από την αντίθετη πλευρά από εδώ που βρισκόμαστε εμείς. Ο Βίντερμπεν. Και θα βγάλει τον Κολομπούρδα για να περάσει στο γήπεδο τον Καπετανόπουλο. Η αλλαγή αυτή σχεδόν στο 81ο λεπτό. Εδώ ο Καπετανόπουλος. Δούμε σε ποια θέση θα κινηθεί περίπου. Την ίδια του Κολομπούρδα. Χειρίζεται κυρίως στα αριστερό πόδι ο Καπετανόπουλος. Φραντζέσκος δοκίμασε το σούτ, του έκανε το τάκλινο μπόουλ και του πήρε την μπάλα. Χάθηκε η μπάλα και βγαίνει η Arsenal μπροστά με τον Άνταμς. Μπέρκαμ. Μπέρκαμ εκεί με τον Σιδηρόπουλο. Την μπάλα πλάγια. Ο Φραντζέσκος βγάζει τον ΠΑΟΚ στην αντεπίθεση 5 της Arsenal μόνο με τον Βρίζα ο Φραντζέσκος. Φάουλ που παίρνει ο Βρίζας ή έπεσε μόνος του. Από εδώ δεν μπορώ να σας πω ακριβώς. Την μπάλα όμως ξανά για τον ΠΑΟΚ. Του Σουνίδης. Κρατάω του Σουνίδης. Πήγε να βγάλει για τον Φραντζέσκο. Δεν πέτυχε το 1-2. Μπέρκαμ για τον Ράιτ. Μπέρκαμ και Βιέα περνάνε σε θέση 4. Ο Ζαγοράκης όμως κλείνει τον Ράιτ και παραχωρεί πλάγιο. 8 λεπτά ακόμα. ΠΑΟΚ κρατάει αυτό το 0-1 εις βάρος του. Θέλοντας το παιχνίδι στην παράταση. Δεν ξεχνάμε ότι δέχτηκε τον γκολ πολύ νωρίς. Γυρίζει ο Μπέρκαμ εκεί, βγαίνει ο Νάγκμπε. Δέχτηκε τον γκολ πολύ νωρίς στο 22ο λεπτό. Το αξίζουν συγχαρητήρια για τον τρόπο που αντέδρασε μετά τον γκολ. Και που έχει μείνει στο παιχνίδι μέχρι τη στιγμή που συζητάμε. Βίντερμπεν. Βίντερμπεν το σούτο, ο Μιχόπουλος θα μπλοκάρει. Και μάλιστα χωρίς να δεχθεί με εξαίρεση 2-3 φάσεις, κάτι απολύτως φυσιολογικό, χωρίς να δεχθεί βομβαρδισμό.
υπάρχει offside. Εδώ είναι ο Winterman. Ολιβάρες, Νάκμπε. Παλαχάθηκε ξανά Νάκμπε όμως για τον ΠΑΟΚ. Λιβεριανός με πολλές δυνάμεις. Δίνει πίσω στο Ζαγοράκι. Ο αρχηγός στα τυφλά πάνω στον Winterman. Η μπάλα στον Πετί. Μπέρκαμ. Ράει το σούτ και ο Μιχόπουλος εξουδετερώνει. Η φάση δεν έχει τελειώσει. Μπέρκαμ κάνει μια τρίπλα, δεύτερη δεν πετυχαίνει. Σιδηρόπουλος διώχνει σούτ του Βιεϊρά, η μπάλα λίγο έξω. Αυτή η φάση ήταν πολύ ωραία. Στο 84. Φάση που ξαναείδατε εδώ πόσο Μιχόπουλος εξουδετέρωσε το σούτ του Ράιτ και θα δούμε και το σούτ του Βιεϊρά λίγο έξω. Μιχόπουλος. Βιεϊρά πίσω, Φραντζέσκος. Ήρθε η μπάλα. Καπετανόπουλος προσπάθησε να περάσει μόνος του, βγαίνει ο Σίμαν και πέφτει τα πόδια του Καπετανόπουλου, σταματώντας τη φάση. Ο Ντέιβιτ Σίμαν. Εδώ και πάρα πολλή ώρα είναι θεατής το παιχνίδι. Ένας ΠΑΟΚ πάντως που αμήνεται και ορθόδοξα και καθαρά. Ολιβάρες, σύχρεμα, παραχωρεί πλάγιο για την Arsenal. Εδώ με τον Lee Dixon, ψάχνει να βρει συμπαίκτη του και δεν έχει κάποιον ελεύθερο. Right, Farlow, Dixon, Farlow. Vieira, Winterburn. Πετί. Διώχνει ο Τασιόπουλος. Η μπαλιά του Μπόουλντ. Σιδηρόπουλος. Του Σουνίδης. Βγαίνει ο Νάκμπε. Ο Νάκμπε σηκώνει, βλέπει τον Βρίζα. Τελευταίο πεντάλεπτο. 1-0 με τον κόλ του Μπέρκαμ από το 22. Παραλαμβάνω, αν μείνουν τα πράγματα έτσι τα υπόλοιπα 5 λεπτά, πάμε παράταση. Η μπαλιά για τον Φραντζέσκο. Και έχουμε out. Δεν πρόλαβα. Εκεί ο Κώστας Φραντζέσκος. Εδώ ο Νάιτζελ Winterman. Arsenal ΠΑΟΚ 1-0. Μετάδοση του Μέγκα από το Highbury. Επίσημα τα εισιτήρια είναι 37.982. Πρέπει να το δείτε στο βάθος στον πίνακα. 2.500 από αυτούς ο παδί του ΠΑΟΚ. Βρίζας, για να δούμε. Βρίζας, το σούτ του Βρίζα. Ο ΠΑΟΚ πετυχαίνει τον γκολ. 1-1, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ο Βρίζας πετυχαίνει το 1-1 και ο ΠΑΟΚ προκρίνεται στην επόμενη φάση. Δεν μπορεί να δεχθεί ο ΠΑΟΚ δύο γκολ πια στα 2 λεπτά που απομένουν. Ο Ζήσης Βρίζας κράτησε την μπάλα, στάθηκε όρθιος απέναντι από τον Σίμαν και πετυχαίνει το 1-1 στο 87ο λεπτό. Είναι απίστευτο. Βλέπετε εδώ ο Βρίζας απέναντι από τον Άνταμς και τον Μπόουλ, το σούτ και στα δίχτυα. Δεν ξέρω αν ο κόσμος έχει ήδη βγει στη Θεσσαλονίκη στους δρόμους, πάντως αυτό το γκολ του Βρίζα πετυχαίνει κάτι που πριν από ένα μήνα όταν έγινε η κλήρωση θα το θεωρούσε κάποιος απίστευτο. Ο ΠΑΟΚ πετάει έξω την Arsenal, τρίτο φαβορί για το φετινό κύπελλο UEFA σύμφωνα με τους bookmakers. Δεν νομίζω ο ΠΑΟΚ να μπορεί ποτέ να δεχθεί δύο γκολ σε αυτά τα 3 λεπτά που μένουν. Πρέπει να προσέξει. Ο Ράιτ γυρίζει, μπάλα είναι έξω. Από εδώ και πέρα κάθε δευτερόλεπτο που περνάει είναι πολύτιμο. 1-1 ο ΠΑΟΚ με τον γκολ του Βρίζα εδώ και ένα λεπτό. Αυτός είναι ο Νικολάς Ανελκά. Είναι μόλις 18 χρονών, για τα μάτια του σπάχτηκαν πέρσι. Παρίσι Σεν Ζερμέν και Άρσεναλ
προτίμησε να φύγει από την Γαλλία και να έρθει στο Λονδίνο. Είναι το τελευταίο χάρτη που μπορεί να παίξει ο Φενγκέ. Βγάζοντας τον Μπόουλτ, αν πρόλαβα να δω, έναν αμυντικό δηλαδή, και περνάει τον Ανελκά. Θέλουμε ακόμα δύο λεπτά και ό,τι καθυστερήσεις θα κρατήσει ο Πυρό. Ο ΠΑΟΚ είναι κοντά στη μεγαλύτερη πρόκληση της ιστορίας του και μία από τις 3-4 μεγαλύτερες προκρίσεις της ελληνικής ομάδας στα κύπελλα Ευρώπης. Μπέρκαμ. Η μπάλα είναι έξω. Δεν υπάρχει πλέον καμία περίπτωση παράτασης. Τα επόμενα δύο λεπτά που μένουν, ακόμα και αν δεχτεί ένα γκολ ο ΠΑΟΚ και χάσει 2-1, περνάει με τον γκολ που πέτυχε ο Μπρίζας πριν. Το 1-1, όπως έχουν τα πράγματα αυτή τη στιγμή, είναι κάθε δευτερόλεπτο προσμονή πια, είναι πολύ γλυκό μέχρι το σφύριγμα του Πυρό. Και ταυτόχρονα όμως, ιδιαίτερα αγωνιώδες. Νάγκμπε κρατάει την μπάλα. Ο Λιμπεριανός, προσωπική μου άποψη, ήταν ο κορυφαίος παίκτης του ΠΑΟΚ απόψε. Ειδικά στις στιγμές που η Άρσεναλ ανέβασε τους ρυθμούς της και προσπάθησε να κερδίσει χώρο από τον ΠΑΟΚ, από το γήπεδο, να τον βάλει στο μισό γήπεδο. Εδώ βλέπετε μια αλλαγή καθαρά βέβαια για να κερδίσει χρόνο, με τον Φραντζέσκο να βγαίνει και να μπαίνει ο Ζουμπούλης. Αυτός είναι ο Ζουμπούλης, ο παράσος Ζουμπούλης. Ο Αναστασιάδης αγκάλιασε τον Φραντζέσκο, μια σκηνή που δεν ξέρω αν προλάβατε να τη δείτε, την αλλαγή. Μιχόπουλος ψύχρεμα. Σε κάτι λιγότερο από μισό λεπτό θα έχουν συμπληρωθεί τα 90. Το γκολ του Βρίζα έχει παγώσει το Χάιμπουρι. Και αυτοί που ακούγονται βέβαια είναι οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Φάουλ θα αφήνει ο Πυρό. Και ο ΠΑΟΚ βγαίνει στην αντεπίθεση, ένας με δύο. Πρόλαβε εκεί ο Άνταμς. Πρόλαβε ο Άνταμς. Τώρα τέλος πάντων, μην ζητάμε και πολλά αυτή τη στιγμή. Το 1-1 δίνει την πρόκληση στον ΠΑΟΚ. Εδώ είναι ο Ανελκά. Ανελκά κάνει την τρίπλα. Το σούτ του Ανελκά πάνω τα δοκάρια. Πέρασε και αυτή η φάση και από εδώ και πέρα βλέπετε καθυστερήσεις. Ο ΠΑΟΚ είναι αγκαλιά με μια απίστευτη πρόκληση απέναντι στην πρωτοπόρο του αγγλικού πρωταθλήματος Arsenal. Άλλωστε, μην ξεχνάμε πως οι αγγλικές ομάδες είτε έτσι είτε αλλιώς πάντα κατάφεραν να αποκλείουν τις ελληνικές στα κύπελλα Ευρώπης. Ελάχιστες είναι οι περιπτώσεις όπως εκείνες οι δύο πολύ μεγάλες προκρίσεις της ΑΕΚ το 77 με την Derby και την Queen's Park Rangers στο δρόμο της μέχρι τα ημιτελικά του UEFA. Αλλά ομάδα που να είναι στην κορυφή της Premier League, στην κορυφή του πρωταθλήματος Αγγλίας και να παίζει με ελληνική και να αποκλείεται, αυτό συμβαίνει για πρώτη φορά. Και ο ΠΑΟΚ που, όπως λέγαμε, σε όλο το παιχνίδι έχει κάνει μια πολύ μεγάλη εμφάνιση, βρίσκεται πλέον, δεν ξέρω πόσα δευτερόλεπτα πλέον, ό,τι παίζουμε είναι καθυστερήσεις, πάντως δευτερόλεπτα μακριά από μια εκπληκτική πρόκληση για τον ίδιο και για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ένα ποδόσφαιρο ελληνικό που πέρασε και τον Όφη πριν από λίγη ώρα στην επόμενη φάση. Λέγαμε νωρίτερα ότι ο Βρίζας είχε την ευκαιρία το απόψε να δείξει στους ατζέντες των αγγλικών ομάδων τι αξίζει. Δεν είχε φανεί πολύ, όμως αυτό το γκολ ήταν όλα τα λεφτά. Το τάκλινγκ. Είμαστε πλέον πολύ λίγο μακριά από το να σφυρίξει ο Πυρό. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να γυρίσει αυτό το παιχνίδι. Ο Παναγιώτης Κερμανίδης πιο πίσω από τον Αναστασιάδη φωνάζει κι αυτός. Οι δυο τους έζησαν και στις μεγάλες μέρες του ΠΑΟΚ της δεκαετίας του 70, αλλά και οι ίδιοι πρέπει να αισθάνονται ιδιαίτερα ευτυχισμένοι απόψε που η πρόκριση αυτή απέναντι στην Arsenal ξεπερνάει όλες τις προηγούμενες της ομάδας του ΠΑΟΚ στα κύπελλα Ευρώπης. Ακόμα και εκείνη με τη Λιόν, τη Λέγκια και όλες τις μεγάλες μέρες που αναφέραμε νωρίτερα για τον δικέφαλο του Βορρά. Ο Τουρσουνίδης πρόλαβε την μπάλα, αλλά αυτή έφυγε λίγο έξω. Είχε δυνάμεις για να την κυνηγήσει. Είμαστε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. 1-1 με τον γκολ του Βρίζα που ισοφάρισε τον γκολ του Μπέρκαμ. Ανελκά. Μπέρκαμ. Το γύρισμα. Κόρνερ.
Τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων πια. Μπέρκαμ στο κόρνερ. Η κεφαλιά, το σούτ, εκεί η μπάλα περνάει από όλους. Βλέπετε τον εκνευρισμό που υπάρχει στους παίκτες της Arsenal. Σέρα του Μπέρκαμ ξανά. Η κεφαλιά χωρίς να απειλήσει ο Ανελκά εδώ τον Μιχόπουλο. Κοιτάει το ρολόι το πυρό που να θα σφυρίξει. Πάντως ο Ζαγοράκης κάτι του είπε και ο Βελής πόσο χρόνο είχε ακόμα. Χαρακτηριστικά έδειξε με το χέρι να απομακρυνθούν. Και είναι η λήξη! Είναι η λήξη! Ο ΠΑΟΚ περνάει στην επόμενη φάση του κυπέλου UEFA, παίρνοντας μια απίστευτη πρόκληση, ισοφαρίζοντας με τον γκολ του Βρίζα, τον γκολ του Μπέρκαμ. Arsenal ΠΑΟΚ 1-1 στο παιχνίδι επαναληπτικό του κυπέλου UEFA και ο ΠΑΟΚ είναι στην επόμενη φάση. Βλέπετε τους παίκτες του ΠΑΟΚ να πηγαίνουν προς τον ηρωικό τους κόσμο. Θυμίζω 2.500 άνθρωποι ακολούθησαν τον ΠΑΟΚ εδώ σήμερα για αυτή τη ρεβάνς και οι παίκτες του ΠΑΟΚ πετάνε τις φανέλες σαν ελάχιστο τουλάχιστον ένδειξη της αγάπης τους και για την συμπαράσταση που είχαν απόψε. Το μεγάλο γκολ λοιπόν του Βρίζα, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, δίνει την πρόκληση στον ΠΑΟΚ. Γυρίζουμε πολύ γρήγορα στην Παιανία και σε λίγο θα είμαστε μαζί. Οι οπαδοί του ΠΑΟΚ βέβαια είναι στις θέσεις τους και θα μείνουν για αρκετή ώρα εκεί μέχρι να φύγουν όλοι οι οπαδοί της Arsenal πρώτα, αλλά νομίζω και οι ίδιοι δεν θα θέλουν να φύγουν αυτή τη στιγμή. Συνεχίζουν να ζουν στο απαράμιλο αυτό μεθύσι της εκπληκτικής πρόκλησης που πέτυχε πριν από λίγη ώρα ο ΠΑΟΚ απέναντι στην πρωτοπόρο της Premier League, την Arsenal των τόσων ξένων, των τόσων ακριβοπληρωμένων ποδοσφαιριστών, την Arsenal του Arsène Wenger που στον πρώτο χρόνο της, στα γενέθλια του ενός χρόνου δηλαδή που είναι στο πάγκο της ομάδας του, περίμενε τέτοια πίκρα. Το γκολ του Βρίζα λοιπόν, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, έφερε τα πάνω κάτω, εξουδετέρωσε τον γκολ του Μπέρκαμ από το πρώτο ημίχρονο και έτσι ο ΠΑΟΚ με αυτό το 1-1 και σε συνδυασμό με το 1-0 με τον γκολ του Φραντζέσκου στο πρώτο μέρος θα είναι την Παρασκευή στην κλήρωση και του επόμενου γύρου του κυπέλου UEFA στην Ελβετία. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, παρακολουθήσατε το Μέγκα, τη μετάδοση του αγώνα Arsenal ΠΑΟΚ. 1-1 και μεγάλη πρόκληση για τον ΠΑΟΚ στην επόμενη φάση. Θυμίζω αύριο Rosenborg Ολυμπιακός από το Trondheim στις 10 παρατέταρτο για το Champions League και αμέσως μετά Manchester United Juventus. Από το Χρήστο Τυρακόπουλο, καλό σας βράδυ.